Φίλες και φίλοι, γεια σας. Η εκπομπή αυτή, όπως ξέρετε όσοι την παρακολουθείτε, είναι αταλάντευτα αφιερωμένη σε θέματα, όχι σε πρόσωπα. Σήμερα θα κάνουμε μια εξαίρεση για έναν λόγο εξαιρετικό, όπως πιστεύω θα συμφωνήσετε. Μια εξαίρεση που επιβεβαιώνει τον κανόνα, αφού και πάλι για θέματα θα μιλήσουμε τελικά. Ήταν πάντως καιρός να γνωρίσουμε λίγο πιο προσωπικά μια ξεχωριστή κυρία που έχει αφιερώσει τη ζωή της στο να συστήνει την Ελλάδα και την Αθήνα σε ξένους και δικούς, μιλώντας ή γράφοντας, με τρόπο εκλεκτό. Δεν θα μπορούσε να είναι αλλιώς. Η κυρία Άρτεμις Κουμπουρδή πριν από περίπου ένα χρόνο ορίστηκε εντεταλμένη σύμβουλος ιστορικής ανάδειξης της Αθήνας, θέση που δεν υπήρχε πριν την εκλογή της, για να ακολουθήσει η προεδρία του επίσης νεοπαγούς Μορφωτικού Ιδρύματος του Δήμου Αθηναίων. Και τα δύο δικαίως ανατεθειμένα σε μια γυναίκα της οποίας η αξιοσύνη διαπερνά παρατάξεις. Είναι μεγάλη χαρά να υποδέχομαι τη διακεκριμένη ξεναγώ, μια ιδιότητα που πάντα θα τη συνοδεύει, αν και έχει κάνει πολλά περισσότερα. Την πρώτη ξεναγώ λοιπόν που στις αρχές της δεκαετίας του 80 συντρόφεψε με δική της πρωτοβουλία και αφιλοκερδός τους Αθηναίους στους περιπάτους εξερεύνησης του παλίμψιστου της πρωτεύουσας. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρίσκω. Ιδιαίτερη χαρά και τιμή για μένα να είμαι κοντά στην πολύ αξιόλογη εκπομπή σας και με τιμάτε ιδιαίτερο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ουσιαστικά τιμάτε την Αθήνα, γιατί όλοι μαζί τιμούμε την πόλη μας, την υπέροχη Αθήνα, τη μαγική πόλη. Λοιπόν, λέω να ξεκινήσουμε όπως τα καλά βιογραφικά, δηλαδή από τα πιο πρόσφατα και να πάμε προς τα πίσω, που πολλά και από αυτά τα στοιχεία ούτως ή άλλως είναι πάντα επίκαιρα. Να δούμε λοιπόν τι κάνετε αυτή τη στιγμή στο Δήμο Αθηναίων, να δούμε αυτή η θέση της εντεταλμένης Συμβούλου για την Ανάδειξη της Αθήνας. Ακούγεται πολύ μεγάλο και είναι και πολύ σπουδαίο, γιατί η πόλη αυτή είναι η Αθήνα. Πράγματι, είναι η πόλη των πόλεων, η μητέρα των γραμμάτων και των τεχνών, έτσι, όπως την έλεγαν και στα παλιότερα χρόνια και εξακολουθεί να είναι. Φτάνει να τη στηρίξουμε και να αναδείξουμε τα μνημεία και την ιστορία της πόλης. Και είναι πάμπολα τα μνημεία και πολλές ιστορικές πληροφορίες, σημαντικές, που θέλουμε να τα περάσουμε πρώτα απ' όλα στους ημεδαπούς, στους Αθηναίους, στους ανθρώπους που κατοικούν στην πόλη, έτσι, και να θυμόμαστε την ιστορία μας. Και ξέρετε, αυτή η ιδέα ξεκίνησε πολύ παλιά σε μένα, διότι είχα παρατηρήσει πολλές φορές όταν γίνονται κάποιες δηλώσεις που κάποιοι νέοι σπάνε τα μνημεία μας, και σκεφτόμουν ότι αν τα παιδιά αυτά είχαν διδαχθεί την ιστορία του μνημείου και με πόσους αγώνες και πόσες θυσίες συγκεντρώθηκαν χρήματα από εράνους για να μπορέσουμε να στήσουμε ένα τέτοιο μνημείο που τιμά την πόλη μας και την ιστορία της, τα παιδιά θα το εσέβονται, δεν θα έκαναν βαρβαρότητες εις βάρος των μνημείων αυτών. Οπότε σκέφτηκα ότι πρέπει να αρχίσουμε να διδάσκουμε ιστορία κατεξοχήν στα παιδιά, αλλά και στους μεγαλύτερους στην ηλικία, γιατί όλοι έχουμε ανάγκη. Και αυτό που κατά τη μακραίωνη όχι θα έλεγα μακρόχρονη, όχι δεν είμαι τόσο παλαιά. Αρχίσατε όμως την προηγούμενη χιλιετία. Αρχίσα τον προηγούμενο αιώνα και εξακολουθώ ακάθεκτη. Και όσο αντέχει την προηγούμενη χιλιετία και τον προηγούμενο αιώνα, με πολύ έτσι μεράκι και αγάπη. Και εξακολουθώ και όσο αντέχει το σαρκείο μου και το πνεύμα μου με βοηθά, γιατί περνάνε τα χρόνια, κακά τα ψέματα, και ακόμα βιοπορίζομαι και το χαίρομαι αυτό σε μένα. Αν μπορώ να κάνω κάτι πάνω σε αυτό, γιατί μεγάλωσα με ωραία οράματα και ιδέες και το οφείλω αυτό στον πατέρα, στη γιαγιά, στον παππού από την άλλη πλευρά, γιατί τον Άντωνα που δεν πρόλαβα να τον γνωρίσω πολύ, ελάχιστες ώρες τον γνώρισα, του πατέρα, τον πατέρα που ήταν και εκείνος διανοούμενος, τον παππού από της μητέρας μου το Σόι, οι οποίοι ήσαν θερμοί πατριώτες, υγιείς πατριώτες, έτσι. Πρέπει να είναι πούμε κρίμα ότι να πρέπει να το επεξηγούμε αυτό. Δυστυχώς το επεξηγούμε, είναι πολύ γιατί κρίμα. είναι παρεξηγήσιμο πολλές φορές. Έχουν τα πράγματα δίκιο, εξηγηθεί. αυτό λέω, διαπιστώνω απλώς ότι είναι κρίμα και είναι και ντροπή, νομίζω, να πρέπει να εξηγούμε. Είναι
ένα και πολύ συγκεκριμένο πράγμα το να αγαπάς την πατρίδα σου. Έτσι είναι. Όλα τα άλλα είναι εμπόριο. Είναι μηνύματα που περνάνε παιδιόθεν και τα κρατάς και συνοδεύουν σε όλο το βίο αυτό. Θυμάμαι, ο πατέρας, επειδή είχε γεννηθεί και μεγαλώσει στο εξωτερικό, ξέρετε, οι επίλιδες, οι Έλληνες που έχουν ζήσει στο εξωτερικό, έχουν μεγαλύτερη αγάπη, είναι πιο πατριώτες από εμάς. Και ο πατέρας είχε αυτά, και η γιαγιά, η μητέρα του, που διάβαζε πάρα πολύ, είχε μεγάλη κυκλοπαιδική μόρφωση, η γιαγιά Ευαγγελία, και μας έλεγε διάφορα πράγματα, και έτσι ξεκίνησαν τα πρώτα ερεθίσματα. Ύστερα είναι και κάτι, αλλά και ο άλλος παππούς και ο άλλος και η θεία ήταν άνθρωποι που είχαν αγωνιστεί για την ελευθερία της Δωδεκανήσου, γιατί η καταγωγή μου είναι από τα Δωδεκάνησα, από την Κάλυμνο λοιπόν, έτσι, και είχαν αγώνες και θυσίες τότε με την φασιστική Ιταλία, έφαγαν φυλακές, βίωσαν πολλές άσχημες καταστάσεις και εξορίες, και ο παππούς και ο θείος μου, ο μεγάλος θείος μου, ο οποίος αργότερα έγινε και βουλευτής το 1974, ο Ιπποκράτης Σταυλάριος. Θέλω να πω, ήταν άνθρωποι που μου είχαν εμφυσίσει αυτή την αγάπη, την υγιή αγάπη για την πατρίδα. Αλλά είναι και άλλα ερεθίσματα, ξέρετε, δηλαδή ευτύχησα να μεγαλώσω στην Πλάκα, σε ένα πολύ κομβικό σημείο της Πλάκας, μπροστά από την πλατεία Λυσικράτους, και ξυπνούσα και κοιμόμουν με το ωραίο αυτό μνημείο, βλέποντας την ομορφιά, το χορηγικό μνημείο του Λυσικράτους. Και μετά γίνατε χορηγός γνώσης για την Αθήνα. Ξέρετε, νιώθεις αυτή την άβρα που όταν βρίσκεσαι και μεγαλώνεις κάτω από τη σκιά της Ακροπόλεως και του Παρθενώνα. Και τα σχολιά μας, και τα σχολιά που παρακολουθήσαμε εκεί παιδιά, και ο αδελφός μου και εγώ και όλα τα παιδιά εκείνων των χρόνων, που ήταν και δύσκολα χρόνια κάποια, ήταν πραγματικά αυτή η ιδέα ότι είμαστε κάτω από την Ακρόπολη, μέσα στα αρχαία γυμνάσια. Κάναμε, ας πούμε, γυμναστική και επιδείξη μέσα στο αρχαίο, το ονομαζόμενο Διογένειο Γυμνάσιο. Αυτό και μόνο, απέναντας έχοντας το ιστορομαϊκό τείχος και το αρχοντικό των Βενιζέλων της Οσίας Φιλοθέης. Δηλαδή ήταν πολλά τα ερεθίσματα που ξεναγώμε, είναι το αγαπημένο μου κτίριο. Και η προσωπικότητα της Οσίας Φιλοθέης Βενιζέλου είναι για μένα μια προσωπικότητα ανεπανάληπτη. Φανταστείτε, αυτή η γυναίκα που είχε γνώση, η γυναίκα ήταν γραμματιζούμενη όπως έλεγαν τότε, και έγραφε εξαιρετικά τα ελληνικά της και δεν είχε και λάθη, γιατί μετά αργότερα και άλλες κοπέλες αρχές του 19ου αιώνα ήξεραν γράμματα, έγραφαν, αλλά μου έκανε εντύπωση εκείνη την εποχή που τα σχολιά καλά δεν υπήρχαν. Ίσως κάποιοι καλόγεροι, καλογριές ήταν αυτές που ήξεραν γράμματα και δίδασκαν τα παιδιά. Υπάρχουν επιστολές της Οσίας Φιλοθέης Βενιζέλου που πραγματικά ενθουσιάζεσαι με την εξαιρετική ελληνική γλώσσα που χρησιμοποιεί και ο τρόπος που την καταγράφει, τη σύνταξη, την ορθογραφία. Αυτή η γυναίκα λοιπόν στα μέσα του 16ου αιώνα ίδρυσε το πρώτο σχολείο θηλαίων. Φανταστείτε τι επανάσταση εκείνη την εποχή, όταν επί 1000 χρόνια καλά δεν υπήρχαν σχολιά. Στην είχαν απαγορευτεί τα σχολεία και αν θέλετε η διδασκαλία της ελληνικής παιδείας από το 529 μετά Χριστόν. Και αυτή η γυναίκα περί τα μέσα του 16ου αιώνα ανοίγει σχολείο. Κάνει το πρώτο θηλαίο, στείνει τον Παρθενώνα, που είναι ένα σχολείο που κατά καιρούς έχει 220 μαθήτριες και ανεξαιρέτως δέχεται Ελληνίδες και Οθωμανές. Δεν κοιτάζει να διδάξει μόνο τις Ελληνίδες. Φυσικά η παιδεία εκείνα τα χρόνια, ξέρετε, ήταν θεολογική παιδεία. Αλλά δεν έχει σημασία, γιατί αυτή ήταν η παιδεία εκείνης της εποχής και ουσιαστικά οι καλόγεροι, οι μοναχές ήταν αυτές που δίδασκαν 5 γράμματα για τα παιδιά. Τα λεγόμενα κολυβογράμματα, όπως τα έλεγαν. Όμως αυτή η Οσία Φιλοθέη δεν ήξερε απλώς κολυβογράμματα, είχε μια ευρεία γνώση της ελληνικής γλώσσας και πρέπει να είχε και ενδιαφέροντα και να είχε διαβάσει. Η γυναίκα κι ας ήταν μοναχή. Εξαιρετική προσωπικότητα. Με έχει συγκλονίσει η προσωπικότητα αυτής της γυναίκας. Σε μια εποχή, φανταστείτε, που στην Ευρώπη δεν θυμάμαι να υπάρχουν τέτοια θηλαίων, σχολεία θηλαίων. Δεν αναφέρουμε πια στην Ανατολή, που ήταν πολύ πιο δύσκολη η θέση και προβληματική θέση. Ήταν μπροστά από την εποχή της. Πολύ μπροστά από την εποχή της. Ναι. Αυτά. Λοιπόν, μαζί σας οι παρεκβάσεις είναι αναπόφευκτες, αλλά και τόσο ωραίες.
ωραίες. Δηλαδή μας αρέσουν οι παρεκβάσεις, γιατί πάντα διαθίζεται το βασικό θέμα με υποθέματα. Κάτι που κάνετε και στις ξεναγήσεις σας. Ήθελα να σας ρωτήσω λοιπόν, ποια είναι η σημασία του να γνωρίζουμε την ιστορία της πόλης μας? Είναι πολύ σημαντική. Πρώτα απ' όλα, ίσως να αποφεύγουμε, είναι διδαχή, είναι διδασκαλία, να αποφεύγουμε να επαναλαμβάνουμε άλλα λάθη, μοιραία λάθη, που οδήγησε σε περιπέτειες στον ελληνισμό. Νομίζω γιατί η ιστορία επαναλαμβάνεται δυστυχώς πολλές φορές, και κυρίως η άσχημη πλευρά της ιστορίας, τα δυσάρεστα γεγονότα. Νομίζω ότι πρέπει να διδασκόμεθα και τα παιδιά και σε όλες τις ηλικίες. Και ξέρετε πόσο αρέσει αυτό? Το ξέρω. Ναι. Αυτό το ξέρω και το μάθατε πολύ καλά κι εσείς τότε. Άλλη μια φορά δηλαδή το μάθατε, το επιβεβαιώσατε στις αρχές της δεκαετίας του 80. Με την προσφορά αυτών των ξεναγήσεων δωρεάν. Αλλά προτού πάμε εκεί, θέλω, επειδή είπαμε να δούμε τα πιο πρόσφατα και μετά να πάμε στα παλαιότερα, που πάντα είναι σύγχρονα. Αυτό είναι επίσης αυτό είναι μια μεγάλη επιτυχία. Πράγματι. Λοιπόν, να δούμε λιγάκι για το ίδρυμα, το μορφωτικό ίδρυμα του Δήμου Αθηναίων. Είναι λοιπόν ένα σπουδαίο ίδρυμα, που αν τώρα απλώς είμαστε στο ψάξιμο να εξοικονομήσουμε οικονομικούς πόρους, γιατί αυτό είναι πραγματικά δύσκολο. Να σας θυμίσω, αυτό το ίδρυμα είναι 2 κτίρια. Ήταν το σπίτι του αείμνηστου πολεοδόμου και αθηνεογράφου του Κώστα του Μπύρη, ο οποίος δεν είχε καν οικογένεια, είχε ένα πρόβλημα υγείας με πολιομελίτιδα και ήταν ανάπηρος, και ο άνθρωπος αφιερώθηκε στην μελέτη της πόλης, στην επιστήμη του, και θεωρείται από τους μεγαλύτερους, ίσως και ο εγκυρότερος αθηνεογράφος του 20ου αιώνα. Αυτός λοιπόν ο σπουδαίος άνθρωπος είχε ανήψια. Τα νήψια του, με τα οποία είχε έτσι στενούς δεσμούς, 2 από τα νήψια που έτυχε να γνωρίσω εγώ, ίσως και άλλος αδελφός είχε νήψια, δεν τα γνώρισα εγώ. Γνωρίζω και είναι πιο γνωστή σε όλους μας, το Μάνο τον Μπύρη, που είναι ομότιμος καθηγητής στο Μετσόβιο, και τον Ηλία τον Μπύρη, και αυτός πάλι μηχανικός, νομίζω αρχιτέκτον ή πολιτικός μηχανικός. Είναι αρχιτέκτον και η γυναίκα του και ο ίδιος, ναι. Ο Ηλίας ο Μπύρης είχε χρηματίσει μετά τη μεταπολίτευση, είχε εκλεγεί, ήταν ερετός, μαζί με το συνδυασμό του αείμνηστου του Δημάρχου του Παπαθεοδόρου, και ήταν και πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου. Επομένως, προσφέροντας στο Δήμο της Αθήνας, καθώς δεν είχε παιδιά, όταν πέρασαν τα χρόνια, μετά οι άνθρωποι, και αυτός και η σύζυγός του, μια εξαιρετική κυρία και αρχιτέκτον, που δούλεψαν επί σειρά ετών στις Βρυξέλλες, εκείνη η βάση που το σπίτι τους κατά κάποιον τρόπο, εκεί ζουν, αλλά έχουν κι άλλα εδώ και πάνε και έρχονται, γιατί αγαπούν που δεν σταμάτησαν να είναι Αθηναίοι και να ασχολούνται με τα αθηναϊκά. Η καρδιά τους είναι εδώ πράγματι, όπως όλων των Ελλήνων, έτσι, που ζουν στο εξωτερικό. Πάνε και έρχονται οι άνθρωποι. Αυτοί δεν είχαν παιδιά και σκέφτηκαν να αφήσουν το κληροδότημα αυτό στο Δήμο Αθηναίων. Βεβαίως είχε βοηθήσει και ο κύριος Ελευθέριος Κιαδάς τότε, που ήταν εκείνος ο πρώτος πρόεδρος του Μορφωτικού Άνθρωπος, προσέφερε σπουδαίο έργο, γιατί ήταν εκείνος που ήξερε την αξία της δωρεάς αυτής και το έτρεξε και έκανε τις πρώτες. Τώρα όμως αρχίζει να παίρνει σχήμα αυτή η υπόθεση. Ναι, βεβαίως. Απλώς τώρα τα κτίρια και τα 2 χρήζουν ανακαίνησης. Ναι. Μικρότερη ανακαίνιση χρειάζεται το πίσω κτίριο, το οποίο ξεκινάμε ως ο νούπο, ξεκινούν τα έργα, και κατά τον υπεύθυνο αντιδήμαρχο, που είναι εξαιρετικός, ο κύριος Γραμματικογιάννης, μου είπε ότι πριν το καλοκαίρι θα είναι έτοιμο το πίσω κτίριο, για να μπορούσαμε να μεταφέρουμε και την έδρα μας, και στεγάζει και τα ιστορικά αρχεία του Δήμου Αθηναίων. Είναι ένας σπουδαίος χώρος, γιατί ένας λόγος είναι να στεγαστούν εκεί τα ιστορικά αρχεία του Δήμου Αθηναίων, που ξεκινά, όπως ξέρετε, την ευδόκιμη πορεία του από το 1834, όταν γίνεται η Αθήνα πρωτεύουσα και συνιστάται ο Δήμος Αθηναίων πλέον και παίρνει σάρκα και οστά. Έχουμε εκεί λοιπόν τα αρχεία, τα μετακινούμε τώρα προσωρινά για να μπορέσουμε να κάνουμε τα διάφορα έργα. Μετά εκείνο που χρήζει ιδιαίτερης επισκευής, και εδώ θα ψάξουμε τώρα τους χορηγούς, βρίσκομαι προς άγρα σοβαρών χορηγών, είναι το μπροστινό κτίριο επί της Υπήρου 15. Είναι 2 υπέροχα κτίρια του Μεσοπολέμου, τα ωραία, τα ψιλοτάβανα, τα μερακλίδικα σπίτια του Μεσοπολέμου.
Ναι, και αυτή η περιοχή διαθέτει αρκετά τέτοια κτίρια, σαν στολιδάκια πια βεβαίως. Είναι ελάχιστα. Είναι αδάμαντες μέσα στους ρήπους και στα δεσιμπέλ. Όπως σε όλη αυτή την Αθήνα, όπως όλη αυτή την Αθήνα που τώρα μπορεί να έχει εκπέσει τις δόξεις, αλλά διατηρεί κάποια σημεία υπέροχα. Είναι στολίδια, είναι αδάμαντες μέσα που όταν συντηρηθούν θα αναδειχθεί όλη η γειτονιά με κάποιο... Θα κάνει πολύ καλό στη γειτονιά. Και δεν είναι μόνο αυτό, να σας πω ότι το ένα διαμέρισμα, το οικογενειακό τους των δωρητών, που γεννήθηκαν και μεγάλωσαν οι νέοι τότε Μάνος και Ηλίας Μπύρης, το γονιόν τους στο σπίτι που γαλουχήθηκαν εκεί, που είναι ένα υπέροχο διαμέρισμα με πεπλαβαράγγι, με έργα τέχνης σπουδαία και ουσιαστικά είναι με υπέροχα φωτιστικά, με βιβλιοθήκες, ένας εξαιρετικός χώρος, ζεστός. Ακριβώς, είναι ακριβώς πώς ήταν και μάλιστα στη σκέψη μας είναι, όπως το θέλουν και οι ίδιοι, να γίνει σε 6 χρόνια θα περιέλθει αυτό το διαμέρισμα στο Δήμο τελείως, το διαμέρισμα μέσα σε αυτό το μεγάλο κτίριο, να γίνει το Αθηναϊκό σπίτι του Μεσοπολέμου, γιατί έχει όλα τα εχέγγυα και όλα τα χαρακτηριστικά ενός σπιτιού του Μεσοπολέμου, μεσοαστικού. Λίγο πολύ όλα τα σπίτια, σε τέτοια σπίτια μεγαλώσαμε, χωρίς είτε είσαι αστός είτε είσαι... Οι αστεί είχαν μεγαλύτερα σπίτια. Το περιβάλλον, όλοι είχαμε τέτοια επίπλα, αυτά που έφτιαχνε το Βαράγγις με τα ωραία τα μισοβυζαντινά, με ωραία ξυλόγλυπτα, με ωραία σπουδαία έργα τέχνης βέβαια. Έτσι, μια άλλη αισθητική που πρέπει να περάσει στο σπίτι, αθηναϊκό σπίτι του Μεσοπολέμου. Θα το κάνουμε αυτό, να είμαστε καλά και εγώ να μην βρίσκομαι, τουλάχιστον προσανατολίζουμε στο να γίνει μια αρχή και να μπορέσουμε να στήσουμε ένα τέτοιο. Άρα η αποστολή του Ιδρύματος είναι πολλαπλή. Είναι να παράξει πολιτισμό και να διδάξει και νέους και μεγάλους Αθηναίους και να κάνει φιλαθηναίους τους Αθηναίους, σε πάση περιπτώσει. Δηλαδή, θέλω να ίσως αργότερα, όταν θα υπάρξουν και χρήματα και οι ξεναγήσεις δωρεάν τους θέλεις να περάσουν σε αυτό το φορέα, προς το παρόν δίδει χρημάτων, επομένως δεν μπορούμε να κάνουμε τέτοια και κατά καιρούς ψάχνουμε... χρόνο το ίδιο πρόβλημα. Αυτό είναι το πολύ σοβαρό πρόβλημα και αυτό ο θεσμός με τις δωρεάν ξεναγήσεις κατά καιρούς αδρανεί. Τελειώσαμε τα Χριστούγεννα. Θα ξαναβάλουμε μπροστά γιατί ο Δήμαρχος το θέλει πάρα πολύ και εγώ φυσικά δηλαδή. Ο Δήμαρχος ξέρει πόσο αξίζει αυτή η υπόθεση. Το ξέρει πάρα πολύ καλά και θα ξεκινήσουμε. Και θέλω να δώσουμε ένα μικρό δείγμα ξενάγησης που αλλού, αφού μιλήσαμε για το Δημαρχείο, να πάμε μέχρι την πλατεία Κοτζιά, όπου νύχτα σας ακολούθησαν οι άνθρωποι που σας ακολουθούν. Πόσα χρόνια τώρα, κάποιες δεκαετίες. Πολλά χρόνια. Λοιπόν, από τις αρχές του 80 που ξεκινήσαμε. Το 82 τουλάχιστον χειμώνα ασχοληθήκαμε με τις ξεναγήσεις. Και ξέρετε τι επιτυχία είχαν και πόσος κόσμος ερχόταν. Λοιπόν, θα αναφερθούμε αμέσως μετά, αφού πάρουμε ένα δείγμα από μια πιο πρόσφατη ξενάγηση σίγουρα, αλλά με την ίδια ζέση και με τον ίδιο ενθουσιασμό που σας χαρακτήριζε πάντα. Παρακαλώ. Φανταστείτε λοιπόν ότι ήταν μια τεράστια πλατεία. Αρχικά την είπαν κήπο του λαού, γιατί εδώ έρχονταν οι Αθηναίοι για να πιάσουν το Μάη, κάθε Πρωτομαγιά. Ένας από τους πιο, θα λέγαμε, προσφυλείς προορισμούς της Πρωτομαγιάς ήταν αυτή η περιοχή, γι' αυτό λέγανε και κήπο του λαού. Στη συνέχεια, όταν αποκτήσαμε και άνοκτα, τότε για να τιμήσουμε τον βασιλέα Λουδοβίκο της Βαβαρίας, τον Λουδοβίκο τον πρώτο, τον πατέρα του Όθωνα, που υπήρξε ο μεγαλύτερος φιλέλλην που έγινε ποτέ για μας, το οφείλαμε λοιπόν να του βγάλουμε την ονομοσία μιας πλατείας ενός δρόμου. Θεωρήσαμε λοιπόν καλό να ονομάσουμε την πλατεία, τη μεγάλη αυτή, πλατεία Λουδοβίκου. Ο
Λουδοβίκος, ξέρετε, έχει κάνει φοβερά έργα υπέρ των Ελλήνων. Ήταν λάτρης των Ελλήνων και της Ελλάδας και μάλιστα των νέων Ελλήνων, όχι των αρχαίων Ελλήνων όπως ήταν όλοι οι άλλοι ρομαντικοί. Είχε εξοδέψει μια τεράστια περιουσία για να κάπου 10.000 χρυσές λίρες για να βοηθήσει τον αγώνα της εξέγερσης του 21 και κατά διαστήματα είχε δώσει τεράστια ποσά για να βοηθήσει τους Έλληνες. Λοιπόν, του οφείλαμε λοιπόν του ανθρώπου αυτού, του μεγάλου αυτού ευεργέτη, του μεγαλύτερου όλων των ευεργετών των ξένων, μια τιμή. Όμως, όταν, μάλιστα να σας πω, ότι εδώ πάνω στην πλατεία αυτή ήταν στημένα τα 12 μικρά κανόνια που ήταν όλη και όλη η περιουσία του ελληνικού βασιλείου τότε, του ελληνικού κράτους. Εδώ είχαμε στήσει τα κανόνια, το πυροβολικό μας, ήταν συνολικά 12 κανόνια και έλεγε μάλιστα περιπεκτικά ο Αντμόν Νταμπού, ο Γάλλος αρχαιολόγος, που είχε ένα πολύ έντονο και καυστικό χιούμορ, ότι εδώ βρίσκονται, λέει, τα κανόνια πάνω στην πλατεία, κοιμούνται και ονειρεύονται την άλλη Κωνσταντινούπολης, τα 12 κανόνια του πυροβολικού των Ελλήνων. Λοιπόν, αυτοί λέγανε και η πλατεία με τα κανόνια, άλλη ονομασία που λέγανε. Όταν εξώσαμε τον Όθωνα, θεωρήσαμε καλό να καταργήσουμε το όνομα του Λουδοβίκου, που είχε ο καημένος στην τύχη να είναι ο πατέρας του Όθωνα. Έτσι λοιπόν, αμέσως μετά καταργήσαμε την ονομασία Λουδοβίκου και ονομάσαμε την πλατεία Πλατεία Νέου Θεάτρου. Γιατί εντωμεταξύ είχαμε εδώ πέρα στήσει, είχαμε θεμελιώσει το πρώτο μεγάλο θέατρο, εντυπωσιακά ωραίο, που είχε θεμελιωθεί στις 22 Δεκεμβρίου του 1857 πάνω σε σχέδια του Φρανσουά Μπούλανζε, με χρηματοδότηση του Γρηγορίου Καμπούρογλου, του πατέρα του εθνογράφου Δημητρίου Καμπούρογλου και του τραπεζίτη του Γαλανού. Τελικά κάποια πράγματα δεν θα αλλάξουν ποτέ. Εκτός από τα ονόματα των πλατειών. Πόσα ονόματα έχει αλλάξει? Νομίζω 8-9. Ναι, είναι απίστευτες οι ονομασίες στις μεγάλες πλατείες Αθήνας, στη Λουδοβίκου, στην πλατεία Συντάγματος, η πλατεία Ομονία. Η πλατεία Ομονίας κράτησε, άλλαξε μόνο δύο. Ήταν πλατεία Ομόνια επί του ονόματος. Αλλά όλες οι άλλες πλατείες, η πλατεία Θουκυδίδου που ήταν η πλατεία Συντάγματος, που έγινε πλατεία με τις Ισπανικές σκάλες, η πλατεία Ανακτόρων, έγινε και μετά φυσικά πλατεία Συντάγματος κάποια ώρα. Η πιο ιστορική της στιγμή. Ήταν ιστορική, ήταν και το σημαντικό της όνομα. Αλλά η πλατεία Λουδοβίκου, όπως και η πλατεία Κλαθμόνος, άλλαξαν διάφορες ονομασίες. Αλλά ναι, ο Κλαθμός έμεινε. Ο Κλαθμός έμεινε. Και ο Δυρμός. Και ο Δυρμός, ειδικά τέτοιες εποχές για την κατάντια της πλατείας. Μιλήστε μου λίγο για το πρόγραμμα, λοιπόν, πώς γεννήθηκε αυτό το πρόγραμμα των δωρεάν ξεναγήσεων στους Αθηναίους και τι ανταπόκριση είχε. Σκεφτήκαμε, μιλάμε τώρα για αρχές δεκαετίας 80, έτσι. Έτσι είχαμε ωραίες ιδέες, πάντα έχουμε ωραίες ιδέες η ξεναγή, γιατί νομίζω αυτή μας αφήνει πιο ανοιχτόμυαλους. Αυτή η εργασία σου επιτρέπει να σκέφτεσαι, να κάνεις οράματα, να γίνεις πιο ευρηματικός τέλος πάντων. Σκεφτήκαμε λοιπόν τότε με μια μικρή χούφτα συναδέλφων ότι το χειμώνα που δεν έχουμε ταξίδια και εργασία, γιατί ξέρετε ο τουρισμός είναι κυρίως εποχιακός όπως καταλαβαίνετε, θα μπορούσαμε να προσφέρουμε τις υπηρεσίες μας. Τότε ήταν. Είναι συνεχώς, ναι, τώρα, σε συνεχή ροή που λέμε στην τηλεόραση. Να σας πω κάτι, είναι σε συνεχή ροή, όχι το ίδιο αυξημένη όπως τους μήνες της άνοιξης, του καλοκαιριού μέχρι τον Οκτώβρη τραβάει. Και κυρίως αυτοί οι σημερινοί τουρίστες δεν ενδιαφέρονται για ξενάγηση, είναι τα λεγόμενα Airbnb. Θα μου επιτρέψετε, οι άνθρωποι είναι σε άλλο πλανήτη, δεν ενδιαφέρουν ένα οδηγό και πάνε μόνοι τους, δεν ξοδεύουν καν. Πια έχουμε πολύ φτωχό τουρισμό ή ο τουρισμός της κρουαζιέρας που δεν αποδίδει ιδιαίτερα στο κράτος. Δηλαδή έρχονται, κατεβαίνουν μιλιούνια, το κάθε πλοίο φέρνει από 2,5 έως 4,5 συνήθως χιλιάδες ανθρώπους, κατεβαίνουν μέσα σε 4 ώρες, αλώνουν τα πάντα, δεν θα ξοδέψουν. Γιατί μετά επιστρέφουν πίσω για να φάνε στο πλοίο για να μην ξοδέψουν. Είναι ο φθηνός τουρισμός.
Δεν μας ενδιαφέρει αυτός ο τουρισμός. Εντάξει, καλό είναι να υπάρχει σε εποχές δύσκολες, αλλά τουλάχιστον παίρνουν τα λεωφορεία αυτά τα διόροφα για να είναι εδώ τόσα χρόνια. Πολλές φορές ναι. Κυρίως αυτά τα χρησιμοποιούν τα Airbnb. Όσοι ανεβαίνουν με λεωφορείο ή με ταξί ανά 4 από τον Πειραιά. Όχι, μιλάω για τα λεωφορεία, τα διόροφα. Ναι, κατάλαβα. Κάποιοι τα παίρνουν, κάποιοι είναι οργανωμένοι, κάνουν τη βόλτα τους. Πολλοί δεν θα ανεβούν καν στην Ακρόπολη, μην ξοδέψουν και τα 20 ευρώ που ήταν το εισιτήριο την εποχή την τουριστική. Είναι φτωχός τουρισμός, αφήνει πολλά προβλήματα. Φεύγουν, θα πιούν ένα καφέ, μία μπύρα και αν θα πάνε τουαλέτα και θα μας αποχαιρετήσουν. Η μανία τους είναι να μην χάσουν το φαγητό του πλοίου, παρόλο που στο πλοίο συνέχεια έχει φαγητό, όχι πια καλής ποιότητας, γιατί εγώ έζησα και τις αριστοκρατικές ωραίες κρουαζιέρες, τις πολύ επιλεκτικές των αρχών του στο γύρισμα του 20ου προς τον 21ο και τον αρχόμενο στο 2004, που ήταν αξιώσεων κρουαζιέρες, έτσι, με πολύ ψηλού επίπεδου ανθρώπους. Δηλαδή αυτό που συμβαίνει τώρα πλέον με το μαζικό τουρισμό, δεν έχουμε καλό τουρισμό εντός εισαγωγικών, και δεν αναφέρω μόνο στο χρηματικό θέμα, ανθρώπους που ξέρουν πού έρχονται και τι θα δούνε. Και πώς πρέπει να συμπεριφερθούν. Είναι δηλαδή ένας κακής ποιότητας τουρίστας γενικώς, σχετικά νεοβάρβαρος θα έλεγα. Ναι, είναι δύσκολα τα πράγματα, αλλά κοιτάξτε, αυτούς έχουμε, μεσολάβησαν και πολλά προβλήματα στη χώρα μας και έκατσε και πέραν της οικονομικής κρίσης που μας ταλανίζει ουσιαστικά από το 2008-2009, το έχουμε ζήσει στο πετσί μας οι Έλληνες. Ήρθε και ο κορονοϊός, μία τριετία περίπου, δεν βοήθησε την κατάσταση, και μετά πριν ακόμα βγάλουμε από πάνω μας, απαλλαγούμε από τον κορονοϊό, ήρθαν οι πόλεμοι. Μου είχε κάνει εντύπωση, είχαμε 56 πολέμους σε εξέλιξη το Μάιο τον περασμένο, που ένας εξαίρετος ποιητής και διανοούμενος, ο Γιώργος ο Δουατζής, φίλος αγαπημένος, είχε καταμετρήσει 56 πολέμους σε εξέλιξη παγκοσμίως. Φανταστείτε, απλώς εμάς μας καίνει η κοντινή πόλεμη, γιατί είναι μέσα στην αυλή μας. Είναι η Ουκρανία και το Ισραήλ, το οποίο είναι μεγάλο πρόβλημα για μας, έτσι. Θέλω να πω, δεν βοήθησαν οι καταστάσεις για να βελτιώσουμε την εικόνα του τουρισμού όπως την θέλαμε. Ο μαζικός τουρισμός δεν νομίζω ότι αποδίδει τόσο. Δηλαδή, τι να κατεβούν 4.000 για 4 ώρες, να τα κάνουν γύρισμα διάμ, να λερώσουν, να ρυπάνουν και να αποχωρήσουν, από το να έχει τέλος πάντων έναν άνθρωπο κατεβεί, θα έρθει να μείνει μια εβδομάδα εδώ, θα χρησιμοποιήσει έναν καλό ξεναγό, να δει τα μνημεία, τα μουσεία, να ταξιδέψει στην Ελλάδα, να φάει στο ωραίο ταβερνάκι. Όμως ξέρετε, κάποιοι άνθρωποι ποτέ να μην μπορούσαν να έρθουν. Ας δούμε λοιπόν το κομμάτι του. Ότι ο μαζικός τουρισμός. Ναι. Τέλος πάντων, αλλάξαν τα πράγματα, αλλάξαν οι καιροί. Χαμηλού εισοδήματος άνθρωπος να ταξιδέψει και να δει τον κόσμο. Αυτό είναι αλήθεια. Να σας πω, δεν είναι το χαμηλό εισόδημα που ενοχλεί. Γιατί εντάξει, δεν έχουμε όλοι χρήματα να ταξιδεύουμε, και κάποιοι πρέπει να ταξιδέψουν, να γνωρίσουμε πολλών ανθρώπων. Είδεν άστε κενόν έγνο, που έλεγε και ο Οδυσσέας, έτσι, που αυτό ήταν εκείνη την εποχή, στα παλιά τα χρόνια, το να ταξιδεύεις ήταν σαν να παίρνεις διπλώματα, πτυχία. Έτσι, να γνωρίζεις άλλους ανθρώπους και νοοτροπίες και ήθη και έθιμα των άλλων ανθρώπων. Απλώς είναι, νομίζω, η ποιότητα, όχι από πλευράς οικονομικής. Δηλαδή, αν αυτός ο χριστιανός, ο μουσουλμάνος, ό,τι είναι τέλος πάντων ο βουδιστής που έρχεται στην Αθήνα, ξέρει γιατί πρέπει να ανεβεί στην Ακρόπολη να προσκυνήσει. Παλιά ήξερε. Εγώ έχω ζήσει μέσα από τη μακρόχρονη εργασία μου ως ξεναγού. Έχω ζήσει, που τη βλέπω ως λειτουργήμα, και όλοι οι ξεναγοί το βλέπουμε ως λειτουργήμα αυτό, απίστευτες συγκινητικές καταστάσεις. Έρχονται άνθρωποι με λουλούδια, με μια ανθοδέσμια, την ακουμπήσουν πάνω στα μάρμαρα του Παρθενώνα. Άλλοι με το που φτάνουν και περνάμε, διασχίζουμε τα προπύλα και βλέπουμε μπροστά το Παρθενώνα, αρχίζουν να κλαίνε. Άλλοι γονατίζουν, άλλοι σταυροκοπιούνται και δοξάζουν το Θεό τους, τον κάθε Θεό που πιστεύει ο καθένας, που τους αξίωσε να δουν τον Παρθενώνα πριν αποχωρήσουν από το μάτι του το κόσμο. Οι καταπληκτικές συγκινητικές σκηνές έχω δει να εξελίσσονται πάνω στην Ακρόπολη, κυρία κατεξοχή στην Ακρόπολη και μπροστά από τον Παρθενώνα. Νομίζω ακόμη και αυτοί όμως που περιμένουν κάτω από τους 50 βαθμούς τα καλοκαίρια να μπουν, κάνουν ένα κάποιο προσκύνημα. Είναι δηλαδή η υπομονή αυτή.
Το νιώθουνε, το νιώθουνε, γιατί αν δεν νιώθεις το προσκύνημα δεν στέκεις στις ουρές κάτω από τους 40 τόσους βαθμούς από τον ήλιο. Ευτυχώς έχει βελτιωθεί τα τελευταία 2 χρόνια που παίρνουμε σε ορισμένες ώρες επίσκεψης στην Ακρόπολη. Κάπου έχει ο κόσμος απλωθεί, δηλαδή μέσα στο ωράριο με τις ζώνες κάπου δεν είναι αυτός ο συνοστισμός. Πριν 2-3 χρόνια επί κορονοϊού ήταν δραματική η κατάσταση. Εγώ μην πεθάνει κανένας άνθρωπος ηλικιωμένος κάτω από τον ήλιο και χωρίς καπέλο. Δηλαδή είχα ανησυχία, μη συμβεί κάτι. Άλλοι φεύγανε. Κάποιοι άλλοι λέγανε δεν θα ανεβούμε, δεν θα μπορούμε να σταθούμε και θα επιστρέψουμε στο πλοίο. Δηλαδή δεν αντέχουν οι άνθρωποι αυτή τη ζέστη. Τώρα ευτυχώς έχει διευθετηθεί αυτό το πρόβλημα. Ανεβαίνουμε με συγκεκριμένες ζώνες επίσκεψης και είναι καλύτερα τα πράγματα. Και ευτυχώς όπως έχει τώρα διαμορφωθεί με τις ράμπες αυτές τις ειδικές, που έτσι ήταν και στην Ακρόπολη και στην αρχαιότητα, ξέρετε, είχε ράμπες, απλώς ήταν από πατημένη γη. Και τον κατηγόρησαν τον καημένο τον Κορέ τότε, γιατί όπως ξέρει την Ακρόπολη ο Μανώλης ο Κορές, δεν την ξέρει κανείς άλλος, έτσι θα πρέπει να το ομολογήσουμε. Εγώ προσωπικά τον εκτιμώ βαθύτατα αυτόν τον άνθρωπο. Τον γνώρισα κρεμασμένο πάνω στις ξυλοσιές του Παρθενώνα καθημερινά, τότε που έκανα μόνο ξενάγης Αθηνών όσο είχα τα παιδιά μου μικρά και δεν μπορούσα να ταξιδεύω, και σχεδόν καθημερινά με όποιες καιρικές συνθήκες ήταν πάνω στις ξυλοσιές. Κατέβαινε, όταν το ρωτούσα κάτι από κάτω, κατέβαινε για να μου εξηγήσει πώς είναι αυτό. Και αυτή λοιπόν η όψη που έχει σήμερα η Ακρόπολη εξυπηρετεί πάρα πολύ. Έτσι ήταν και στην αρχαιότητα και με φαρδύτερους ακόμα δρόμους, που τότε βέβαια, επειδή δεν είχε καθημερινά χιλιάδες επισκέπτες η Ακρόπολης, είχε κάποιες μέρες, τακτές μέρες του χρόνου, όταν γιόρταζαν οι Αθηναίοι τις μεγάλες τους γιορτές. Π.χ. στα Μεγάλα Παναθήναια, 20 Ιουλίου, συγκεντρωνόταν κάθε 4 χρόνια σύσσωμος αθηναϊκός λαός ή σε μια άλλη μεγάλη γιορτή για να κάνουν θυσίες, να συμποσιαστούν πάνω στην Ακρόπολη. Τότε ήταν με πατημένη γη αυτά τα πλατώματα και οι δρόμοι. Αυτό δεν μπορεί να γίνει σήμερα, ξέρετε, διότι αν βάζαμε πατημένη γη που έχει πολύ μικρή αντοχή, θα έπρεπε, με το χώμα το πατημένο δηλαδή, θα έπρεπε μετά από κάθε επέλεση μιας κουραζιέρας με 5-6 χιλιάδες το πρωί να κλείνει 2-3 μέρες η Ακρόπολη για να επανέρχεται να ξαναστείνεται πάλι. Άρα δεν ήταν καθόλου εύκολο. Έπρεπε λοιπόν να μπει αυτό το ειδικό τσιμέντο, το οποίο έχει μπει πάνω από ειδικά πλαστικά με αντιβιωτικά, ούτως ώστε να μπορεί ανά πάσα στιγμή να το σηκώσεις και να φύγει. Αυτό διευκολύνει πάρα πολύ, και εκείνο που παρατήρησα στην αρχή τον πρώτο χρόνο μας είχε ξενήσει λίγο, ήταν ένα πιο έντονο γκρι. Αυτοί οι δρόμοι είχαν ένα έντονο γκρι χρώμα. Τώρα το γκρι χάνει το σκούρο αυτό με τον ήλιο και έχει μετατραπεί και έρχεται να δέσει υπέροχα χρωματικά και αισθητικά με το βράχο το φυσικό της Ακροπόλεως. Άρα πια τώρα δεν ενοχλεί τόσο πολύ όπως ενοχλούσε τον πρώτο καιρό. Αυτό μας έχει διευκολύνει και δεν έχουμε και πολλά ατυχήματα. Διότι πριν μερικά χρόνια, πριν το 20 ας πούμε, ήταν δύσβατο και είχε πολλές παγίδες. Περίπου κατά μέσον όρο, κάθε 1-2 εβδομάδες, ανά δεκαήμερο, εγώ είχα ατυχήματα με πελάτες μου. Έπεφταν, γιατί δεν έρχονται όλοι προετοιμασμένοι, αλλά και με προετοιμασμένοι, με ειδικά παπούτσια, πάλι γλιστράνε. Η κούραση, η βράχη, κάτι να μην προσέξει. Και είχαμε ατυχήματα να φωνάξεις για να έρθει το... Είναι όλα δύσκολα εκεί πάνω τώρα, το νοσοκομιακό. Τώρα υπάρχουν και γιατροί επάνω που φροντίζουν αυτό, και πραγματικά είναι, αν κάτι χρειαστεί, αμέσως τη ειδοποιούν, και μέσα σε ένα 5 λεπτό έχεις βρει και άνθρωπο ειδήμονα να προσέξει, να φροντίσει αυτόν που είχε το ατύχημα, τέλος πάντων, και τα ξεπερνάμε αυτά τα προβλήματα. Εγώ θέλω όμως παρόλα αυτά να σας πάω πίσω στη δεκαετία του 80, τότε που οι πρώτοι Αθηναίοι με ενθουσιασμό τηλεφωνούν για να συμμετάσχουν στην ομάδα της ξενάγησης. Τι θυμάστε από εκείνες τις μέρες? Δεν φαντάζεστε τι ωραίες μέρες έχουμε ζήσει και εξακολουθούμε να ζούμε. Ήθελα να μου συγκρίνετε και τις εποχές, αλλά... όχι, πάντα υπάρχει αυτός ο ενθουσιασμός. Υπήρχαν άνθρωποι, και ξέρετε, και ειδικά τα τελευταία χρόνια που έχουμε και τα προβλήματα της οικονομικής κρίσης, που δεν έχουν όλοι οι Αθηναίοι, οι άνθρωποι που κατοικούν στην Αθήνα, την ευχέρεια να πάνε ένα θέατρο, ένα κινηματογράφο. Περνάμε δύσκολες εποχές
άλλες, γιατί να το κρύψουμε ένα άλλο, δεν είναι εύκολα τα πράγματα. Μου λέγανε λοιπόν, και μέχρι σήμερα το ακούω αυτό, ξέρετε με πόση χαρά περιμένουμε να έρθει το επόμενο Σαββατοκύριακο, να έρθουμε να περπατήσουμε μαζί σας και με τους άλλους συναδέλφους, να ακούσουμε ωραία πράγματα, να θυμηθούμε το κλέος των παλαιών εποχών, της αρχαιότητας, να μας εξηγήσετε την ιστορία. Δηλαδή οι άνθρωποι μας έλεγαν ότι κάνετε ένα έργο υψής της. Είναι διδασκαλία. Διδασκαλία, αλλά και ξέρετε και ψυχολογικά το στηρίζει στον άλλον. Γιατί είναι ανάγκη του να βγει να μάθει την ιστορία του τόπου του, να γνωρίσει το μνημείο του. Αυτό ήθελα να σας πω, ότι είναι πέρα από την όποια διασκέδαση και οτιδήποτε, αν έχεις χρήματα ή όχι. Είναι κάτι διαφορετικό. Και είναι προσφορά γνώσης, είναι μια δεύτερη και τρίτη ευκαιρία σε ανθρώπους που στο σχολείο δεν τα έμαθαν ή δεν τους ενδιέφερε τότε, δεν μπόρεσαν ίσως να σπουδάσουν κάτι που θα ήθελαν. Τώρα γίνεται ξέρετε, είναι και εξειδικευμένες οι ξεναγήσεις. Δηλαδή, μια μέρα θα ασχοληθούμε μόνο με την πάνω πλευρά, με τα μνημεία στον Ιερό Βράχο. Άλλη μέρα θα πάμε στην αρχαία αγορά, το Λύκρον της Δημοκρατίας. Είναι μια ξενάγηση που αγαπώ πάρα πολύ και ενδεχομένως και της θεϊκής ποίησης. Είναι ο σημαντικότερος χώρος, αρχαιολογικός χώρος του δυτικού πολιτισμού, η αρχαία αγορά, η καρδιά της αθηναϊκής διοίκησης, και διδάσκονται οι άνθρωποι πώς ζούσαν οι Αθηναίοι εκείνα τα χρόνια της αθηναϊκής ακμής, τι μάθαιναν, τις ανάγκες τους, και μπαίνεις σε έναν άλλο κόσμο, είναι σαν να ξεφεύγεις, σαν να μπαίνεις σε έναν άλλο πλανήτη και να μαθαίνεις πολύ σπουδαία πράγματα. Και γιατί, δηλαδή, ακόμα και πολιτιακά, γιατί ήταν το δώρο της δημοκρατίας, γιατί είναι ένας σπουδαίος θεσμός, ας πούμε, η δημοκρατία. Δηλαδή, είναι διδασκαλία, δεν είναι μόνο, αλλά είναι και μία, αν θέλετε, μία ψυχική, μια παροχή, που ανεβάζει ψυχολογικά τον άλλο, που βλέπει το κλέος αρχαιότητας και ενθουσιάζεται, το ανεβάζει στο ηθικό του Έλληνα, του ταλαιπωρημένου από την οικονομική κρίση. Έρχονται λοιπόν και μου λέει, περιμένουμε με πόση χαρά το επόμενο Σαββατοκύριακο να περάσουμε τόσο ωραία. Και όχι μόνο μαζί μου, και πάντοτε, ξέρετε, η ομάδα που είχαμε στήσει για τις ξεναγήσεις ήταν η Αφρόκρεμα των Ξεναγών. Ο ένας καλύτερα από τον άλλο. Εγώ και η πρόεδρος των Ξεναγών σήμερα και εγώ προσφερόμεθα εθελοντικά, δεν πληρωνόμαστε. Οι άλλοι παίρνουν, όταν υπάρχει μια μικρή αποζημίωση, την παίρνουν τεροχρονισμένα οι άνθρωποι. Για μας είναι λειτουργήμα, δεν είναι μια εργασία να βγάλεις χρήματα. Αν θέλεις να βγάλεις χρήματα, θα πας να ξεναγήσεις Αμερικανούς, να περάσεις καλά. Δεν βγάζεις χρήματα με τους Έλληνες. Αλλά αγαπώ πάρα πολύ, γιατί ξέρεις, μέσα από αυτές τις ξεναγήσεις μαθαίνουμε να μελετούμε κι εμείς. Γιατί η μελέτη δεν τελειώνει ποτέ. Δηλαδή, διαβάζω και βλέπω και λέω πώς μου διέφυγε αυτό. Βλέπω ότι δεν ξέρω τίποτα. Εκεί που διαβάζω. Όσο διαβάζεις, ανακαλύπτεις τι δεν ξέρεις. Ανακαλύπτεις τι δεν ξέρεις. Και λες, κοίταξε, μου δίνει την ευχαρίστηση της ωραίας μάθησης. Να μάθω κι εγώ πράγματα και να μην τα ξεχνάω, τα κρατώ στο μυαλό μου. Και όταν βλέπεις και την αγάπη και την εκτίμηση που εισπράττεις από τους ξεναγούμενους, είναι για μένα η μεγαλύτερη αμοιβή που μπορεί να εισπράξει ένας ξεναγός. Όσα είπατε μόλις τώρα, μου έφεραν στο νου τη συζήτηση που είχα πριν από λίγες μέρες με την κυρία Βίκη Ευαγγελίου, μία γυναίκα των επιχειρήσεων στον χώρο του τουρισμού, η οποία ανακάλυψε την αρχαία ελληνική φιλοσοφία, την αγάπησε σε βαθμό απίστευτο, θα μας τα πει η ίδια, και σκέφτηκε να προβάλλει έτσι τη χώρα σε τουρίστες, επισκέπτες, οι οποίοι μπορούν να διαθέσουν χρήματα, έχουν δηλαδή όλα αυτά που αναζητείτε, ακριβώς, έχουν την οικονομική ευκαιρία αλλά και τη διάθεση. Έχει σημασία αυτό. Και τα δύο. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν χρήματα και δεν θέλουν να ακούνε τίποτα από όλα αυτά. Έχουν άλλα ενδιαφέροντα. Ας μας πει όμως η κυρία Ευαγγελίου τι ακριβώς έχει κάνει με την αρχαία ελληνική φιλοσοφία και τα στελέχη των επιχειρήσεων από σχεδόν όλες τις υπήρους. Στην περίοδο που η Ελλάδα πέρναγε κρίση, επειδή χρειαζόμουν έμπνευση, μιας και εμάς η δουλειά μας είναι να σχεδιάζουμε κόνσεπτ, ιδέες, κεντρικές θεματικές για διοργάνωση events, συνέδρια, προγράμματα κινήτρων, πήγα από προσωπικό ενδιαφέρον να σπουδάσω φιλοσοφία σε ένα καταπληκτικό πρόγραμμα.
πρόγραμμα, το Ακαδημία Πλάτωνα λεγότανε, που έτρεχε το Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Όχι μόνο ενθουσιάστηκα, αλλά κατάλαβα ότι η Ελλάδα έχει ένα καταπληκτικό κεφάλαιο πολιτιστικής κληρονομιάς, σκέψης, φιλοσοφίας, το οποίο είναι αναξιοποιητό. Στήσαμε μια ομάδα ανθρώπων, το VSN Hub. Είναι ένας κόμβος σκέψης, θα έλεγα, ο οποίος εμπνέεται από τον πολιτισμό μας, από την αρχαία ελληνική φιλοσοφία, φέρνοντας τις αξίες αυτές στο σύγχρονο γίγνεσθε, στο χώρο της επιχειρηματικότητας, του management, της διοίκησης δηλαδή των επιχειρήσεων, αλλά και του τουρισμού. Έχουμε καθηγητές φιλοσοφίας, ιστορικούς, αρχαιολόγους, αλλά και ανθρώπους οι οποίοι είναι από το χώρο των επιχειρήσεων, διευθύνοντες συμβούλους και από το χώρο βέβαια της τεχνολογίας. Και έχουμε ένα συμβούλιο από ειδικούς, το οποίο μας συμβουλεύει πώς πρέπει να προχωρήσουμε ανά θέμα. Απευθυνόμαστε σε δύο χώρους. Ο ένας είναι ο επιχειρηματικός χώρος, εταιρείες είτε πολυεθνικές, ενώσεις, associations, ενώσεις, όπου σχεδιάζουμε και εκπαιδευτικά προγράμματα, αλλά και εμπειρίες, φέρνοντας αυτούς τους ανθρώπους μέσα στους χώρους, τους αρχαιολογικούς, στα μουσεία, γιατί θέλουμε να συνδέσουμε τον πολιτισμό για θέματα ηθικής, για θέματα λήψης αποφάσεων με βάση την αρχαία φιλοσοφία, και τους βάζουμε μέσα σε αυτούς τους χώρους για να ζήσουν την εμπειρία. Απευθυνόμαστε και στα αγγλικά είναι sophisticated travelers, αλλά στα ελληνικά είναι οι ταξιδιώτες οι οποίοι αναζητούν πια την εμπειρία. Πρέπει να σας πω πια όλοι αναζητούν την εξειδικευμένη, την ποιοτική, την αναβαθμισμένη εμπειρία όταν ταξιδεύουν. Είχαμε συνάντηση στην Ελλάδα με 30 διευθύνοντες συμβούλους από όλο τον πλανήτη και τους σχεδιάσαμε ειδικό πρόγραμμα που τους είχαμε και μέσα στην αρχαία αγορά, το χρηματιστήριο της εποχής εκείνης. Τους κάναμε εκεί μέρος της εμπειρίας και συνεχίσαμε με ανοιχτούς διαλόγους, ακόμα και μετά στο χώρο του φαγητού, μαζί με βέβαια καθηγητή φιλοσοφίας. Όχι απλά τους άρεσε, συγκινούνταν γιατί βρισκόντουσαν σε αυτούς τους χώρους και λατρεύουν αυτού του είδους τις εμπειρίες, γιατί είναι μοναδικές για όλη τους τη ζωή. Όταν ξέρουν ότι πρόκειται να ζήσουν και μια τέτοιου είδους εμπειρία, έρχονται διαβασμένοι και βλέπουμε με πάρα πολύ μεγάλη χαρά πώς έχουν διαβάσει και Πλάτωνα και Αριστοτέλη. Οπότε αυτό βοηθάει πάρα πολύ στον ανοιχτό διάλογο που εμείς έχουμε σχεδιάσει για να κάνουμε μαζί τους. Κάτι άλλο που θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας είναι το πολύ ενδιαφέρον concept, την ιδέα που σχεδιάζουμε, ένα debate, διάλογο ανταλλαγής επιχειρημάτων. Ένα από τα θέματα είναι Πλάτωνα ή Αριστοτέλη. Ποιον θα επιλέγατε για ηγέτη στην εταιρεία σας? Επιχειρηματίες, managers, διευθύνοντες σύμβουλοι. Να ψηφίζουν και να ανταλλάσσουν απόψεις με φιλόσοφους. Είναι ένα καταπληκτικό εγχείρημα το οποίο φέρνει αποτελέσματα και ενθουσιάζει και τα δύο μέρη, ξέρετε, και των ειδικών των φιλοσόφων, αλλά και των ανθρώπων από το χώρο της επιχειρηματικότητας. Η αρχαία ελληνική φιλοσοφία και ο πολιτισμός έχουν πεδίο κοινό και με την τεχνητή νοημοσύνη. Ήδη εμείς έχουμε ξεκινήσει συνεργασίες και στην Αμερική και με πανεπιστήμια στο κομμάτι αυτό, γιατί αναπτύσσουμε ιδέες και προγράμματα αξιοποιώντας αυτό το πεδίο. Θα εμπιστευόσασταν έναν αριστοτελικό αλγόριθμο που βασίζεται στη λογική και στα δεδομένα, ή ένα πλατωνικό που επιδιώκει το ιδανικό και τη στρατηγική σκέψη? Κάτι διαφορετικό, κάτι που πλησιάζει, προσεγγίζει λίγο αυτό που λέγαμε τους επισκέπτες με συγκεκριμένα χαρακτηριστικά και με ένα πιο γενναίο βαλάντιο, ας πούμε, που μπορούν να διαθέσουν, και μία ιδέα που τιμά την Ελλάδα, θα έλεγα, και τους επιχειρηματίες του τουρισμού, γιατί δεν είναι θάλασσα, ήλιος, μουσακάς. Τα οποία είναι ωραία, αλλά κάποια στιγμή τα χορταίνεις. Εξαιρετική πρωτοβουλία και να την έκαναν κι άλλοι. Εντάξει, το δικό μας το πρόγραμμα πιο δημοκρατικό, πιο ανοιχτό. Ναι. Δεν βγάζουμε χρήματα, το κάνουμε για την ψυχή μας, έτσι. Γιατί συνήθως είμαστε τελείως άμυστοι ή ελάχιστοι. Εγώ έτσι κι αλλιώς είμαι με τους ρόλους, δεν είμαι ούτως ή άλλως εθελόντρια. Αλλά πρέπει να πούμε
ότι έρχεται τόσο, είναι πια ανοιχτές οι πύλες για οποιοδήποτε άνθρωπο θέλει να παρακολουθήσει. Αναφέρουμε τώρα τις ξεναγήσεις της δωρεάν του Δήμου Αθηναίων, έτσι. Ναι, είναι κάτι πολύ διαφορετικό. Είναι ένα ανοιχτό κοινό, ακροατήριο, που έρχονταν, ας πούμε, η εργάτρια και παρακολουθούσε. Πολύ σπουδαίο. Έτρωγε και πασατέμπου την ώρα που δεν έχει σημασία. Γι' αυτό εγώ μίλησα. το χαίρομαι. Γι' αυτό μίλησα για διδασκαλία. Το πασατέμπο της, ναι. Έρχονται και άλλοι που έχουν. Ο πασατέμπος ήταν το σποράκι, και όχι ότι δεν πρόσεχε. Όχι, πρόσεχε, ήξερε τα πάντα και ερχόταν σε κάθε ξενάγηση, την έβλεπα μπροστά μου. Και πολλοί που ήταν πολύ τακτικοί. Μια φορά, ήταν το πιο συγκινητικό από όλα για μένα, ήταν όταν είχε σταματήσει 2 φορές. Μου σταμάτησαν το θεσμό, τρόμαξα να τον ξεκινήσω πάλι. Αυτό έγινε το 2010, όταν έγινε αλλαγή στη Δημοτική Αρχή. Τρόμαξα να το ξεκινήσω πάλι και μετά από 2 χρόνια ξεκινήσαμε το τέλειο 2012, αρχές του 2013. Και ξεναγούσα την τριλογία, την Αθηναϊκή τριλογία, που είναι μια ξενάγηση που αγαπώ πάρα πολύ και με συγκινεί πάρα πολύ. Λοιπόν, φτάνοντας εκεί την ώρα 10:30, συνήθως δίνουμε την ώρα της ξενάγησης, συναντώ μπροστά μου, ξεκινούσα συνήθως από το Πανεπιστήμιο και μετά πάω κάνω μια βόλτα έξω από την βιβλιοθήκη, γιατί η βιβλιοθήκη τα τελευταία χρόνια δεν μας άνοιγε, δεν μας δεχόταν, και πριν και τώρα δυστυχώς, και στερούμεθα αυτού του υπέροχου νεοκλασικού κτηρίου. Αλλά και μετά καταλήγουμε στην Ακαδημία, που οι άνθρωποι είναι εξαιρετικά φιλόξενοι, μας ανοίγουν τις πύλες και καθόμαστε. Λοιπόν, ξεκινώ και φτάνω κάτω, ήταν κάπου 10 και 20 και 25, και βλέπω ένα πλήθος λαού, θα πρέπει να πάνω από 500 άνθρωποι, και λέω, Θεέ μου, τι είναι τούτο? Μεταξύ περνούσαν κάποιοι, λέει, τι διαδήλωση κάνετε? Και όλοι αυτοί είχαν έρθει να ξεναγηθούν, γιατί τότε δεν παίρναμε παρουσίες. Εγώ δεν έπαιρνα ποτέ παρουσίες και πρέπει να ήταν πάνω από 500 άνθρωποι. Αναγκάστηκα να αλλάξω πρόγραμμα, να ξεκινήσω από την Ακαδημία. Μας έβαλε μέσα, μας φιλοξένησε η Ακαδημία, όπου έχει 400 θέσεις καθημένων. Έκατσαν, γέμισαν οι θέσεις των καθημένων, 400 θέσεις, και γύρω-γύρω σε σχήμα π, μέχρι στους διαδρόμους κάθονταν άνθρωποι όρθιοι, και στον κεντρικό διάδρομο κάποιοι που είχαν καθίσει μπροστά καθόντουσαν χάμω πάνω στο χαλί οκλαδών. Πρέπει να ήμασταν πάνω από 500-600 άνθρωποι εκείνη την ημέρα. Είχαν την καλοσύνη να μου δώσουν και μεγάφωνο, γιατί ήταν δύσκολο, μικροφωνική εγκατάσταση είχε πάντα η Ακαδημία. Και ξέρετε, τόσο δεν θα ξεχάσω ποτέ στη ζωή μου αυτή την ξενάγηση. Δεν έφευγε κανείς. Μια βελόνα να πέφτε κάτω, ήτανε πατήσμε, πατώσε. Ήταν τόση η όρεξη των ανθρώπων, μου είχαν σταματήσει για περίπου 1,5 χρόνο να παρακολουθήσουν τις ξεναγήσεις. Έτρεχαν τα μάτια μου δάκρυ, ήταν μια συγκλονιστική εμπειρία της ζωής μου. Και έλεγα, χαλάλι τους, όσο με κρατάει το σαρκείο μου και αντέχω, και ακόμα δουλεύει το πνεύμα μου, γιατί είναι σημαντικό και αυτό, ακόμα σημαντικότερο, θα κάνω αυτές τις ξεναγήσεις. Είναι λειτουργήμα. Ήταν λοιπόν μια διαδήλωση. Αγάπης προς την πόλη, ναι, και προς τη γνώση και προς εσάς. Εντάξει, προς εμένα. Οι άνθρωποι έρχονται να ακούσουν. Πολλοί ίσως να μην με ήξεραν κιόλας ή να με είχαν δει στο παρελθόν αμυδρά. Νομίζω, ξέρετε, κυρία Σκουμπουρδή, πέρα από τη σεμνότητά σας, πρέπει να πούμε ότι όσοι παρακολουθούσαν τα δημοτικά πράγματα τότε στις αρχές δεκαετίας του 80, όταν γεννήθηκε και η πρώτη ελεύθερη δημοτική ραδιοφωνία στην Αθήνα. Τι ωραίες μέρες ζήσαμε. Συμπέσατε, δηλαδή η γέννηση αυτής της ιδέας ήρθε να δέσει με την γέννηση εκείνου του ραδιοφώνου, στο οποίο είχατε και εκπομπή. Ναι, είχα το Αθήνα μια πόλη μαγική. Ξεκίνησα με την ιδρυτική ομάδα το 1984 και ήμουν η μόνη που δεν έκανα πολιτικούς σχολιασμούς. Πολλές φορές η πολιτική επισέρχεται, ας πούμε, όταν αναφέρεσαι στην Αθηναϊκή Δημοκρατία ή την Αθηναϊκή Ακμή, φυσικά θα πεις και πράγματα θα πολιτικολογήσεις. Αλλά ήταν υπέροχες μέρες που βιώσαμε. Δεν θα ξεχάσω ποτέ στη ζωή μου αυτή την εμπειρία του ραδιοφώνου. Αθήνα, μια πόλη μαγική λοιπόν. Είχα τη μαγική πόλη του Χατζηδάκη ως μουσικό χαλί. Ξεκινούσα με τραγούδι, με το «Μια πόλη μαγική», και τελείωνε πάλι με τραγούδι. Είχα μουσικό χαλί. Πρέπει να πω ότι νονός εκπομπής μου, το είχα ψάξει τότε με τον αείμνηστο, τον Ιάσον Τρελεφιλίδη, που χάσαμε προσφάτως με πολύ μεγάλη απώλεια.
ένας σπουδαίος άνθρωπος και με καλή άλλος ένας που ταυτίστηκε με την ραδιοφωνία του Δήμου της Αθήνας. Και ήταν πολύ νεαρός όταν είχε έρθει ο Ιάσονας τότε. Εμείς ήμασταν μεγαλύτεροι. Εγώ ήμουν γύρω στα 30 κάτι τότε. Μεταξύ 30 και 40 πρέπει να ήμουν στην ηλικία. Ήταν κάπου 10 χρόνια πίσω ο νεαρότερος ο Τριανταφυλλίδης. Και του λέω κάτσε να θέλω να βρούμε ωραία μουσική να πλαισιώσουμε. Μου λέει τι άλλο Χατζηδάκη, ήμουν και εγώ Χατζηδακική, πολύ τη χαρήκαμε. Και τότε επειδή ήμουν και σχετικά πρωτόγονη, δεν ήξερα ότι έπρεπε να πάρω άδεια. Που έπρεπε να έχω πάρει άδεια, ήταν εν ζωή ο Χατζηδάκης. Και μια καλή πρωί με φωνάζει ο διευθυντής, καλή του ώρα ο Γιάννης ο Τζανετάκος και μου λέει πήρες άδεια από το Χατζηδάκη? Λέω όχι, πού να τον βρω το Χατζηδάκη. Και ειδικά από το Χατζηδάκη ήταν πολύ δύσκολος. Ήταν αυστηρός και μου λέει είχε ανά πάσα στιγμή μπορεί να έρθει και να τα διαλύσει όλα εδώ πέρα. Κι όμως δεν το έκανε και μου είχαν πει φίλοι του, μου το έλεγε και ο Ιάσονας Τριανταφυλλίδης, ότι του άρεσε πάρα πολύ η εκπομπή και μου λέει, έλεγε ότι αξιοποιείται το τραγούδι και δεν θέλω να τη σταματήσουμε, διότι εγώ δεν είχα πάρει καμία άδεια. Αλλά τότε δεν ξέραμε πώς λειτουργούσαν τα πράγματα, ότι έπρεπε να έχουμε πάρει άδεια. Λειτουργούσε περισσότερο ενθουσιασμός. Ποτέ δεν πήρα άδεια, λοιπόν. Ναι, ενθουσιασμός, ναι, ακριβώς. Και ήταν τόσο ωραίες εκείνες οι εκπομπές και μέσα από αυτές τις εκπομπές καλούσαμε και για τις ξεναγήσεις, ότι ας πούμε ανέλυε, γιατί δεν είχαμε παραπάνω από 5-10 λεπτά το χρόνο, ναι, αλλά λέγαμε ελάτε πάμε να δούμε από κοντά τα μνημεία της αρχαίας ελληνικής αγοράς. Ή μιλούσα για τον κεραμικό και για το ακριβώς. Και έρχονταν, καλούσαμε, έκανα κάλεσμα από το ραδιόφωνο και όλοι μαζί τρέχαμε. Και τότε άντυχε και η φωνή μου, βρε παιδί μου, δεν είχαμε τα whispers από τα ακουστικά που τώρα εξυπηρετούν. Και πώς άντεχε η φωνή μου, 100-150 άνθρωποι και πλέον. Και άντεχε η φωνή μου, μετά την κατέστρεψα βέβαια, μετά κατέστρεψα φωνικές χορδές και τώρα αφού με πονάει, δεν είναι ότι περνάνε τα χρόνια, γιατί εντάξει ο χρόνος είναι αδυσόπιτος και περνάνε τα χρόνια, αλλά αυτό που με πονάει είναι που δεν μπορώ να τραγουδήσω πια, γιατί μου άρεσε πολύ το τραγούδι και ο χορός. Αλλά πραγματικά ήταν υπέροχες εμπειρίες, δηλαδή ευτύχησα να ζήσω πολύ ωραίες εμπειρίες στη ζωή μου μέσα από τον 984. Πολύ ωραίες εμπειρίες. Τελικά η Αθήνα με όλα της τα προβλήματα είναι μια πόλη μαγική, τόσο μαγική είναι, που κατάφερε να γοητεύσει έναν Κερκυραίο. Θα τον ξέρετε ήδη ποιος είναι με αυτή την εισαγωγή, αλλά θα τον γνωρίσουν όσοι δεν τον ξέρουν από τα βιβλία του, τον κύριο Θανάση Γιοχάλα, φιλόλογο και συγγραφέα, αθηνεογράφος. Και εκείνος μόνο για την Αθήνα έχει γράψει, δεν έχει γράψει κάτι άλλο. Τον οποίο συνάντησα στον Εθνικό Κήπο, όπου μέσα από το πρόγραμμα Το παιδί, η πόλη και τα μνημεία συνοδεύει ως πεζοπορεί μαζί με εκπαιδευτικούς συγκεκριμένα και τους μιλάει για τον Εθνικό Κήπο. Εκεί συναντηθήκαμε και μετά πήγαμε νοερά κι αλλού. Βρισκόμαστε σε ένα από τα πιο ωραία σημεία του Εθνικού Κήπου. Μπροστά μας η πρωτομή του Εϊνάρδου και βεβαίως η παιδική βιβλιοθήκη. Πίσω μου ακριβώς βρίσκεται το επιστήλιο του Ιδραγωγείου. Κανείς δεν γνωρίζει πότε μεταφέρθηκε εδώ και για ποιο λόγο. Ο Εθνικός Κήπος προσφέρεται και για να ηρεμήσει κανείς από την πολύβουη πόλη και για να γνωρίσει τις βοτανικές του αρετές και για να απολαύσει τη σκιά. Στον κήπο που είναι ο κήπος της Αμαλίας, αυτή τον έφτιαξε, δυστυχώς δεν υπάρχει τίποτα που να τη θυμίζει. Εκτός από το περίφημο κάθισμα, το οποίο βρίσκεται και σε κακή κατάσταση, δεν υπάρχει ούτε μία πρωτομή της. Συμμετέχω σε ένα πρόγραμμα του Δήμου Αθηναίων, το οποίο διευθύνει η κυρία Διαμαντάκου, με τίτλο «Το παιδί, η πόλη και τα μνημεία». Τα τελευταία τουλάχιστον 20 χρόνια ασχολούμαι με την Αθήνα, περπατάω στην Αθήνα συνεχώς, επιθυμώ να ανακαλύπτω πλευρές της, σχετικά θέατες, και εδώ και 13 περίπου χρόνια άρχισα να γράφω για την πόλη.
Παρότι δεν είμαι γέννημα θρέμα Αθηναίος, από την Κέρκυρα κατάγομαι, η Αθήνα είναι η δεύτερη πατρίδα μου. Είναι η πόλη που ίσως με συγκίνησε περισσότερο. Μια πόλη που παρότι πολλοί τη χαρακτηρίζουν άσχημη, έχει απίστευτες ομορφιές. Δεν είναι μόνο οι αρχαιολογικοί χώροι της, είναι και τα κτίρια της, είναι και οι δρόμοι της που έχουν πολύ μεγάλη ιστορία. Μπορώ να σας αναφέρω την Οδό Πανεπιστημίου. Ένας δρόμος που ξεκίνησε το 1859 περίπου, μέχρι τότε βρισκόταν εκτός πόλεως ουσιαστικά, σε μια περιοχή που σπανίως βάδιζε κανείς. Είναι γεμάτος ο δρόμος ακόμη και σήμερα με κτίρια ιδιαίτερου αρχιτεκτονικού και όχι μόνο ενδιαφέροντος. Το κτίριο του Μεσοπολέμου του Μετοχικού Ταμείου Στρατού είναι η στιγμή που ο κλασικισμός συνομιλεί με τον Μεσοπόλεμο. Όταν δηλαδή το Μέγαρο Σλίμαν συνομιλεί με το Μετοχικό Ταμείο Στρατού. Για μένα έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον αυτό. Συνεχίζοντας, θα συναντήσουμε τον καθεδρικό των Καθολικών, μετά το περίφημο οφθαλμιατρίο, το νοσοκομείο οφθαλμιόντων όπως το λέγανε, και βεβαίως την περίφημη τριλογία, που είναι κατά κάποιο τρόπο το στέμμα του δρόμου. Συνεχίζουμε και βλέπουμε το Αρσάκιο, το Παρθεναγωγείο του 19ου αιώνα, το οποίο ήταν και από τα πρώτα κτίρια που δημιουργήθηκαν στο δρόμο. Το πρόγραμμα στο οποίο συμμετέχω, το παιδί, η πόλη και τα μνημεία, είναι ιδιαίτερο σημαντικό γιατί φέρνει τα νέα παιδιά σε αγαπημένους χώρους της πόλης. Τους γνωρίζει την ιστορία της πόλης, τους ευαισθητοποιεί γύρω από τα θέματα που την απασχολούν την πόλη. Κάνει στα παιδιά να αγαπήσουν την πόλη τους. Όσο και να την αγαπάς την πόλη, μάλλον όσο περισσότερο την αγαπάς, τόσο στενοχωριέσαι όταν συναντάς καθημερινά προβλήματα τα οποία την αμαυρώνουν. Θα μπορούσε από τη Δημοτική Αρχή να γίνει μια προσπάθεια να γιατρευτούν τα μικρά έστω καθημερινά προβλήματα. Η καθαριότητα είναι ένα από τα προβλήματα αυτά. Ένα άλλο είναι η ανάδειξη των χώρων. Ο κάτοικος της πόλης περνάει και δεν ξέρει τι είναι αυτό το κτίριο που βλέπει μπροστά του. Θα μπορούσε να υπάρχουν διαφωτιστικές πινακίδες. Για να επανέλθω στην τριλογία, η κατάσταση που επικρατεί όχι μόνο τα βράδια, αλλά και στη διάρκεια της μέρας. Ναρκωμανείς παντού, ναρκεμπόριο παντού. Άνθρωποι θλιβεροί που παίρνουν τη δόση τους σε κοινή θέα, γίνεται ό,τι γίνεται. Και κανείς, μα κανείς δεν ενδιαφέρεται. Η βασιλίσσης Όλγας να δοθεί στους κατοίκους της πόλης. Είναι πάρα πολύ άσχημο εμείς οι κάτοικοι του Παγκρατίου να κάνουμε έναν τεράστιο κύκλο για να μπορέσουμε να βρεθούμε στο σημείο που μας ενδιαφέρει. Το κλείσιμο της βασιλίσσης Όλγας παραμένει ένα από τα σημαντικά προβλήματα της πόλης. Όσο μια πόλη να είναι μαγική, έχει και τους δράκους της να παραμονεύουν. Ακούσαμε μερικές από αυτές τις περιπτώσεις. Πολλούς δράκους έχει, πολλά προβλήματα που δεν ξέρω πώς θα μπορέσουμε να τα ξεπεράσουμε, γιατί πάντα υπάρχει ιδέα δι χρημάτων. Χωρίς χρήματα, και αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν χρήματα για να τρέξεις πράγματα.
άντε κάνα έσπα, κάτι δύσκολα πράγματα. Υπάρχει όμως, μου λέγατε όσο βλέπαμε το βίντεο, η ιδέα για την ανάδειξη ιστορικών κτηρίων. Ναι, αυτό το... Τουλάχιστον στο επίπεδο της πληροφορίας. Τους, ναι. Ένα από τα οποία τα έχω πρωτοκολλήσει για να μπορούμε να τα τρέξουμε είναι ένα απλό. Είναι οι γλάφκες της Αθήνας, οι κουκουβάγες. Δηλαδή πρέπει και ψάχνω χορηγό τώρα για να το βάλουμε σε... Είναι το λιγότερο δαπανηρό αυτό το μέτρο, αυτή η ιδέα. Δηλαδή πρέπει κάθε κτίριο, κάθε μνημείο να έχει την πληροφόρησή του, δηλαδή να έχει το σχήμα μιας μικρής κουκουβάγιας, όπου μέσα στην κοιλιά της γλάφκας αυτής, οι γλάφκες μου αρέσει να το λέω, στην κοιλιά της γλάφκας θα υπάρχει ένα QR, μια ηλεκτρονική σήμανση, όπου μέσα εκεί θα το βάζεις στο τηλέφωνο, στο κινητό, οπουδήποτε, και θα σου βγάζει πληροφόρηση αρχικά ελληνικά και αγγλικά. Λοιπόν, στο ίντερνετ. Ακριβώς. Σε οδηγεί σε μια σελίδα όπου θα αναγράφεται η ιστορία του μνημείου και στα ελληνικά και στα αγγλικά, και αργότερα μπορέσουμε θα βάλουμε και άλλες γλώσσες. Ας πούμε πρέπει και την ισπανική, ίσως και τη γερμανική, που υπάρχει πολύ ενδιαφέρον. Αν και συνήθως αγγλικά οι Γερμανοί ξέρουν, τα γαλλικά ίσως να πρέπει. Δεν έχει σημασία. Τα αγγλικά είναι η lingua franca του πλανήτη. Ακριβώς, οπότε είναι εύκολο να το έχεις. Και να είναι η ιστορία του κτηρίου, η αρχιτεκτονική του μορφή, ποιοι το έστησαν, ποιοι το ανέδειξαν, ποιοι του έδωσαν ακμή. Γιατί νομίζω ότι πρέπει να γνωρίζουμε όλα τα μνημεία της πόλης μας, ποιοι έζησαν κυρίως έτσι μετά από αυτά. Δηλαδή είναι μια σήμανση ηλεκτρονική με τις γλάφκες, πάνω στο σχήμα μιας γλάφκας, που νομίζω είναι και ωραίο και χαρακτηρίζει και την πόλη μας, ως το εμβληματικό πτηνό της, το έμβλημά μας στην Αθήνα, σύμβολο της Σοφίας, που θα μπορούσαμε να βάλουμε στα κτίρια. Αυτό είναι ένα θέμα. Μια άλλη πολύ ωραία ιδέα που πρέπει να υλοποιήσουμε, και ψάχνω να βρω, θα ψάξουμε, θα βρούμε, είμαι αισιόδοξη. Και εγώ αν δεν υπάρχω μετά, γιατί όχι, και αν μπορεί φύγω να μας εγώ, ακούνε. θα είναι και επόμενοι, μπορεί και να μας ακούνε. Δηλαδή τι άλλο πρέπει, η Αθήνα είναι, το λέω αθηναϊκό τρίπτυχο. Η Αθήνα είναι το λίκνο σε τρεις πολύ σοβαρούς θεσμούς, που μπορεί να τους αναδείξει αυτό διεθνώς και να έχει μια φοβερή προβολή η πόλη μας και να συγκεντρώνει τον καλό τουρισμό, τον πεπαιδευμένο, όχι τον αλυτοτουρίστα με το σακίδιο και με το... Εντάξει, όλα πολύ σπουδαίοι και διανοητές ακόμη ήρθαν με σακίδιο κάποτε στην Ελλάδα. Ναι, δεν έχει σημασία. Ας μην είμαστε απόλυτοι, θέλω να πω. Ναι, κακώς είπα. Το στερεότυπο μας λίγο ενδιαφέρει αναφέρατε, μια καλύτερος πάντων τάξη επισκεπτών, που θα είναι επικοδημοτικό για την πόλη μας και από πλευράς ή θα σεβαστούν. Όταν ξέρεις την ιστορία ενός μνημείου, το σέβεσαι και το αγαπάς. Εξαρτάται ποιος είσαι. Υπάρχουν και άλλοι που για αντίδραση και μόνο σε αυτό που εκπροσωπεί. Αφήστε, ζούμε σε περίεργους καιρούς και πάντα υπήρχαν άνθρωποι που ποτέ δεν θα σεβόντουσαν τίποτα, γιατί εκείνοι έχουν τη συγκεκριμένη άποψη. Πράγματι, έτσι είναι. Εν πάση περιπτώσει, αυτό που έλεγα, για να γυρίσω πίσω το τρίπτυχο, αυτό το αθηναϊκό τρίπτυχο. Πρώτον, η Αθήνα είναι λίκνο της δημοκρατίας, που εν μέρει έγινε ένας μικρός εορτασμός, αλλά που δεν πήρε διεθνή εμβέλεια. Δηλαδή, μεταξύ 20, έχω και συγκεκριμένες ημερομηνίες που προτείνω, 20 με 24 Ιουλίου, πρώτο 24 γιατί είναι η μέρα της μεταπολίτευσής μας για μας, που επανήλθε η δημοκρατία μετά από τη Χούντα, και επίσης 20 Ιουλίου, διότι ήταν τα γενέθλια, η επέτειος των γενεθλίων της Θεάς Αθηνάς ήταν 20 Ιουλίου, όπου οι Αθηναίοι γιόρταζαν κατά την αρχαιότητα τα μεγάλα Παναθήναια, μια εορτή 9 ημερών. Εμείς αρχικά θα ξεκινήσουμε μια ημερίδα, δεν έχουμε την πολυτέλεια να κάνουμε. Αργότερα ήθελε να πάνε καλά τα πράγματα, οπότε θα κάνουμε μια ημερίδα. Θα δώσουμε διεθνή προβολή. Η Αθήνα λίκνο της δημοκρατίας. Μεταξύ λοιπόν 20 και 24 Ιουλίου, για να είναι και ένα Σαββατοκύριακο που να μεσολαβεί και να διευκολύνει τις μεταφορές και τους εορτασμούς, θα γίνεται μια ημερίδα, στην Πνίκα, δεν ξέρω πού, θα βρούμε τον κατάλληλο χώρο, γιατί ο χώρος της ΣΤΟΑΣ του Ατάλου, όπως κάποτε είχε κάνει, γίνει επισημήτη μια πολύ ωραία σύναξη το 2000, είναι δύσκολο, γιατί μέσα στα μνημεία της αρχαίας αγοράς δεν είναι εύκολο να φέρεις κόσμο. Η Πνίκα, ας πούμε, ενδείκνυται και μεγάλη χωρητικότητα έχει και έχει και τους συνειρμούς, ήταν
ο χώρος που συνεδρίαζε η πολυπληθής εκκλησία του Δήμου, σε περίπου 40.000 άνθρωποι συγκεντρώνονταν κάθε 3 εβδομάδες και διοικούσαν την πόλη μας. Άρα να γίνεται μία ημερίδα ακριβώς, να καλούμε προσωπικότητες επιστημόνων από όλο τον κόσμο που θα κάνουμε μια τέτοια ημερίδα. Δεν θέλουμε πολιτικούς, θέλουμε επιστήμονες, έτσι, διεθνούς φήμης, και θα γίνεται ένα τέτοιο αφιέρωμα. Και αυτό να γίνει θεσμός, δηλαδή δεν θα γίνει μια φορά και τελείωσε, όπως κάναμε φέτος τα 50 χρόνια ελληνική δημοκρατία. Αυτό θα είναι θεσμός κάθε χρόνο. Μια ημερίδα μεταξύ 20 με 24 Ιουλίου που θα ανακοινούμε την Αθήνα ως λίκνο της δημοκρατίας. Μετά υπάρχει κάθε χρόνο περί τα τέλη Μαρτίου, και θα σας πω γιατί έχω σκεφτεί και συγκεκριμένες ημερομηνίες, η Αθήνα ήταν το λίκνο της τραγικής ποίησης. Τι είναι τραγική ποίηση? Είναι θέατρο, μουσική, όρχηση. Άρα θα πρέπει να γιορτάζουμε λοιπόν μεταξύ 21 και 27 Μαρτίου κάθε χρόνο, διότι υπάρχει και λόγος. Κατά την αρχαιότητα μάλλον, τις τελευταίες 6 μέρες του μηνός Μαρτίου, που αντιστοιχούν στο δικό μας Μάρτιο, γιόρταζαν οι Αθηναίοι, κυρίως οι Αθηναίοι, αλλά και όλοι οι Έλληνες, αλλά κατεξοχήν οι Αθηναίοι έδιναν ιδιαίτερη έμφαση σε αυτές τις διονυσιακές γιορτές, τα Διονύσια Ενάστη ή Μεγάλα Διονύσια, όπου είχαμε επί 6 μέρες εορτασμούς μέσα στο θέατρο του Διονύσου, με θεατρικούς αγώνες σπουδαίους, και γινότανε συμβόλιζαν την Ανάσταση του Διονύσου του Θεού, και γινότανε και τέλειωνε με μεγάλο συμπόσιο. Η ορχομός της Άνοιξης, η αναγέννηση φύσης. Και γιατί, προσέξτε πάλι, όχι μόνο για τα μεγάλα Διονύσια, τα Διονύσια Ενάς αρχαιότητας, διότι να θυμηθούμε 21 Μαρτίου είναι Παγκόσμια ημέρα ποίησης, 27 Μαρτίου είναι Παγκόσμια ημέρα θεάτρου, άρα μας βολεύει πολύ πάνω στον ερχομό της Άνοιξης να κάνουμε ένα τέτοια δρόμενα. Στην αρχή πάλι μία ημερίδα, δεν υπάρχει ευχέρεια και δίδυ χρημάτων που λέμε, αλλά αργότερα να γίνει θεσμός. Και υπάρχει και ένα τρίτο λίκνο, πολύ σπουδαίο, που πρέπει να προωθήσει ο Δήμος Αθηναίων. Είναι η Αθήνα λίκνων της φιλοσοφίας, και δόξα τω Θεώ έχουμε 2 χώρους αρχαιολογικούς πολύ σπουδαίους ανά τον κόσμο και γνωστούς, αφενός η Ακαδημία Πλάτωνος, αφετέρου το Λύκειον του Αριστοτέλους που προσφάτως έχουμε ανασκάψει, που μπορούμε λοιπόν, και το τοποθετώ αυτό αρχικά γύρω στις πρώτες μέρες του Οκτωβρίου, για το λόγο τον εξής: επειδή ακόμα ο καιρός είναι πολύ καλός και θα μπορούμε να κάνουμε ανοιχτές εκδηλώσεις τόσο στην Ακαδημία του Πλάτωνος όσο και στο Λύκειο του Αριστοτέλους, και να έρχονται πάλι μέσα σε μία ημερίδα διάσημοι επιστήμονες να μας μιλήσουν για την φιλοσοφία και θέματα της φιλοσοφίας των ημερών μας, άλλοι για την αρχαιότητα, και να κάνουμε μια τέτοια. Αυτό, αν παίρνει η Αθήνα, θα πάρει φοβερή προβολή και θα συγκεντρώνει την αφρόκρεμα του πνεύματος παγκοσμίως. Και ήθελα να πω ότι είναι 2 νέοι χώροι, ακόμη και για τους Αθηναίους. Βεβαίως. Άρα δεν ξέρω πόσο έχει προχωρήσει η όποια επιμέλεια του χώρου στην Ακαδημία Πλάτωνος. Είναι μέσα στο μέλημα του Δήμου Αθηναίων να το κάνουμε, το θέλει και ο Δήμαρχος, το θέλουμε όλοι μας να το κάνουμε αυτό. Είναι ένας υπέροχος χώρος, και ξέρετε, αυτό που είναι συγκινητικό, υπάρχουν μικροί οργανισμοί που είναι οι φίλοι της Ακαδημίας Πλάτωνος, που αν δείτε αυτοί οι άνθρωποι με το ειστέρημά τους, χωρίς να έχουν οικονομική ευχέρεια, να δείτε τι ωραίες εκδηλώσεις κάνουν εις αναβίωση της αθηναϊκής αρχαιότητας, άλλοτε Μάιο, άλλοτε Σεπτέμβρη, κάνουν πάρα πολύ ωραίες αξιόλογες εκδηλώσεις. Αυτά αλλάζουν τις γειτονιές. Ναι, και πραγματικά ακριβώς σε μια υποβαθμισμένη γειτονιά που είναι, ξέρω ανθρώπους που δουλεύουν αυτό το θεσμό, και τόσο με έχουν συγκινήσει αυτοί οι άνθρωποι, από το τίποτα, χωρίς οικονομική ενίσχυση, κάνουν σπουδαίο έργο πολιτισμού,
έτσι για να φέρουν μνήμες από την αθηναϊκή αρχαιότητα και τη φιλοσοφία κλπ. Νομίζω θα μπορούμε να κάνουμε ωραία πράγματα. Ύστερα άλλο είναι να έρχεται στο ίδρυμα, το μορφωτικό ίδρυμα του Δήμου Αθηναίων, να έρχονται νέα παιδιά, να έρχονται σχολεία από κάποια τάξη και πάνω, ξέρω, από 6η δημοτικού, 5η-6η δημοτικού, να έχει λίγο πήξει στο μυαλό τους, και πάλι γυμνασιόπαιδα, να γνωρίζουν την Αθήνα από κοντά. Να αναφερθούμε στη μεγάλη προσωπικότητα του Κώστα του Μπύρη και στη μεγάλη τη συμβολή στην ιστορία, την πολεοδομική ιστορία της πόλης και στα κτίρια της Αθήνας. Θα πρέπει να γίνει ένα έτος Μπύρη, Κώστα Μπύρη. Είναι μέσα στο... Όταν τα κτίρια αυτά... Ναι, είναι επεξεργάζεστε. Ναι, όχι, την έχω μέσα στο μυαλό μου. Πρέπει να γίνει ένα έτος Κώστα Μπύρη, να τιμήσουμε και αυτόν τον άνθρωπο και όλους τους αθηνογράφους που κατά καιρούς, τον Γιάννη τον Τραυλό, τον Αείμνηστο, που είχε κάνει σπουδαίο έργο. Όσοι ασχολήθηκαν με την ιστορία της πόλης μας και έχουν καταγράψει, πρέπει να βρουν ένα βήμα εκεί πέρα μέσα οι άνθρωποι, ως τους πρόσφατους αθηνογράφους που είδαμε τώρα, που κάνουν πολύ αξιόλογη δουλειά οι άνθρωποι, και να γνωρίσουν στα παιδιά πώς ήταν η πόλη. Υπάρχει η Έλενα Ικανάκη, καλή της ώρα, μια αρχιτέκτου, με πλησίασε πολύ πριν εγώ ανακατευτώ με το Δήμο Αθηναίων, η οποία έχει αναστηλώσει φυσικά μέσα από τα ηλεκτρονικά μέσα, για δικό της λογαριασμό, τα κτίρια που έχουν χαθεί από την πόλη μας, τα σπουδαία νεοκλασικά κτίρια. Να ξέρουν τα παιδιά τι ήτανε, διασχίζοντας την Πανεπιστημίου, τη Σταδίου, την Ακαδημίας, την πλατεία Συντάγματος, τις παραδοσιακές πλατείες της πόλης μας, ιστορικές, τι κτίρια υπήρχαν και πώς χάθηκαν στο πέρασμα του χρόνου, τι υπήρχε εκεί, και γιατί δεν πρέπει να χαθούν και άλλα. την αισθητική τους. Και γιατί δεν πρέπει να υπάρχουν τόσα απειλούμενα νεοκλασικού ρυθμού έτσι, κτίρια. Ακριβώς. Δεν ξέρω ποια θα μπορούσε να είναι η μοίρα τους. Αν μη τι άλλο, να το διατηρήσουμε. Το μεταξουργείο, οι γειτονιές που θεωρούμε υποβαθμισμένες, είναι υπέροχα και όχι μόνο σπιτάκια, και κάποια πολύ ωραία διόροφα. Απλά σπιτάκια της πόλης μας που σου τραβούν δεν μοιάζουν πια τόσο, δεν είναι τόσο απλά, έχουν νεοκλασικό ρυθμό. Ναι. Να σας πω, είναι η κατάλληλη στιγμή να πάρουμε έτσι μία μικρή γεύση από μία σειρά ξεναγήσεων που κάνατε στην Οδό Αθηνάς. Οδός Αθηνάς, στις μέρες μας, θησαυρούς είχε η Οδός Αθηνάς. Να σας ακούσουμε να μας το λέτε. Η Οδός Αθηνάς, όταν μάλιστα έγινε και η διάνοιξη του δρόμου και ήταν και καινούριος δρόμος, θεωρείται μια πολύ αριστοκρατική περιοχή για να κατοικήσει κάποιος. Μάλιστα, διαβάζοντας τον Καμπούρογλου στα απομνημονεύματά του, θυμάμαι που έλεγε ότι ο θείος του και η θεία του, η αδελφή της μητέρας του, η Πηγή Γέροντα, είχε παντρευτεί τον Μιχάλη Καλυφρονά από την οικογένεια των Καλυφρονάδων, παλιά οικογένεια παραδοσιακή της Αθήνας. Λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι είχαν ένα αρχοντικό στο Ριζόκαστρο, στη Πλάκα. Όμως, επειδή είχε γίνει πολύ της μόδας η Οδός Αθηνάς, εγκατέλειψαν γύρω στα 1860, εκεί γύρω 1865, εγκατέλειψαν το σπίτι, το αρχοντικό αυτό της, ίσως 1860 πρέπει να γίνει, το σπίτι, το κοντόσπιτο στο Ριζόκαστρο, και ήρθαν να κατοικήσουν σε νεόδημη κατοικία εδώ στην Οδό Αθηνάς. Είχε γίνει πολύ της μόδας και μάλιστα ο Καμπούρογλους κάποιον τρόπο σατήριζε και κατέκρινε τους νεόφυτους Αθηναίους που άφηναν τα σπίτια τους στην παλιά πόλη για να έρθουν να κατοικήσουν εδώ στο μοντέρνο δρόμο που ήταν η Οδός Αθηνάς. Η Οδός Αθηνάς λοιπόν απέκτησε υπέροχα νεοκλασικά κτίρια. Μερικά ελάχιστα δυστυχώς σώζονται, πάρα πολλά από αυτά έχουν χάσει και τη φυσιογνωμία τους, έχουν αλλάξει, και μάλιστα λίγο πιο πάνω αριστερά διάβαζα ότι είναι ένα κτίριο που αποδίδεται στον Τσίλε, αλλά κάθε άλλο παρά Τσίλε θυμίζει. Έχει υποστεί τόσες πολλές μετατροπές και αλλαγές που δεν δείχνει κανένα σημείο, μόνο ένα μπαλκόνι, ένα φορούσι είναι που θυμίζει η Τσίλε, τίποτα άλλο. Είναι πραγματικά θλιβερό να αντικρίζεις αυτά τα κτίρια. Θα μου πείτε, περνάει ο καιρός, εδώ πεθαίνουν άνθρωποι, δεν θα πεθάνουν τα κτίρια. Έχει τη σημασία του όμως να κρατηθούν αυτά τα κτίρια, γιατί αν υποθέσουμε ότι όλα ήταν έτσι, αυτός ο δρόμος θα ήταν μόνο μικρά καταστήματα και τώρα κάποια αναγεννημένα μπουτίκ, ξενοδοχεία. Έχει τη σημασία
αξιοπρέπεια της η φυσιογνωμία ενός δρόμου, έτσι δεν είναι? Τώρα και έχουν επίσης, αρχίσει. Ναι, τώρα τα τελευταία έχουν αρχίσει χρόνια. με τα Airbnb, Ναι. που δεν ζω κατά πόσο ωφελούν την πόλη μας. Ωφέλησαν κάποια κτίρια. Ας πούμε ότι τα κτίρια έχουν αποκατασταθεί. Κάποια κρατήθηκαν στη ζωή. Ναι. Να πούμε για τον γκράφιτι. Τι δράμα είναι αυτό το γκράφιτι, τι δραματικό που είναι. Και είναι λάθος όρος, το tagging. Είναι η καταστροφή. Το γκράφιτι μπορεί να είναι και με ποιο τέχνη. δικαίωμα. Αν δείτε πώς έχουν κάνει. Εγώ μένω στην δεξιά πλευρά της Ασκληπιού, στο κεντρικό σημείο, που η δεξιά πλευρά λέγεται Λυκαβητός, περίεργος πώς. Η αριστερή λέγεται τα Καλά, δεν είναι το μόνο περίεργο στην Αθήνα, τα ξέρετε. Δεν έχει σημασία αυτό. Θέμα είναι ότι έχουν κάνει την είσοδο άχρηστη από τα γκράφιτι. Και να πω ότι είναι ένα ωραίο έργο τέχνη. Υπάρχουν και γκράφιτι πολύ όμορφα, ναι, που βελτιώνουν την εικόνα. Που την κάνουν άνθρωποι που ξέρουν, ζωγραφικοί, μερακλείδες, κάνουν ωραία πράγματα. Αυτές οι γραμμές είναι τραγικό. Με ποιο δικαίωμα πάει ένας άσχετος και σχημονεί πάνω στον τοίχο και στην πόρτα ενός άλλου σπιτιού? Δηλαδή του αρέσει να πάω εγώ στο σπίτι του να του λερώσω τους τοίχους του? Όχι. Έλεος δηλαδή. Η ερώτηση είναι γιατί δεν κάνει το δικό του σπίτι. Ναι, μα γιατί δεν πάει να πάει το δικό του σπίτι και μετά να έρθει να μου ζωγραφίζει εντός εισαγωγικών, να μου διαλύσει το δικό μου και να σχημονίσει. Δηλαδή είναι αυτή η έλλειψη σεβασμού που πλέον έχει γίνει σε αυτή την πόλη μια καθημερινότητα και θεωρείται ότι είναι. Και στα προάστια, ξέρετε, δεν είναι μόνο στην Αθήνα. Και στα προάστια, όπου λες ότι στην πόλη μπορεί να λείπει το πράσινο, μπορεί η ρυθμία αυτά. Στο προάστιο είναι αλλιώς παρόλα αυτά. Ποιο δικαίωμα πας εσύ και λερώνεις τον τοίχο του άλλου ανθρώπου απέναντι? Και ποιος σου είπε ότι εγώ θέλω μου λερώσει τον τοίχο μου? Δηλαδή, ήρθα εγώ να σου λερώσω το δικό σου τοίχο. Και χαλάς και την αισθητική. Δεν φτάνει η αισθητική παινία που μας βασανίζει τα τελευταία χρόνια. Διότι εγώ από μικρό παιδί, επειδή μεγάλο στην πλάκα, έζησα από κοντά την καταστροφή των νεοκλασικών. Και θυμάμαι, μου έρχονται πολύ συχνά τα λόγια του αείμνηστου Τσαρούχη, που έλεγε ότι όταν κατεδαφίζεται ένα νεοκλασικό κτίριο απέναντί μου, νιώθω σαν να χάνω έναν εκλεκτό, ένα στενό μου φίλο αγαπημένο. Εγώ το ένιωσα αυτό. Το ένιωσα. Και ευτυχώς σώθηκε η πλάκα. Μεσολάβησαν κάποιοι άνθρωποι φωτισμένοι και ξεκίνησαν και σώθηκε η πλάκα και έχουμε κάτι να δείχνουμε και να μην τρεπόμαστε. Ξέρετε όμως, ακόμη και στα συντηρημένα αυτά σπίτια που με πόσα έξοδα κάνουν τα έργα αυτά οι ιδιοκτήτες τους, πάνε και γράφουν πάνω. Αυθαιρεσία. Πρέπει να γίνει πάγια πολιτική χρήση της αντιγκράφιτη μπογιάς. Αλλιώς δεν πρέπει όλοι να κάνουμε κάτι. Εγώ τώρα θέλω να καθαρίσω την είσοδό μου, ας πούμε. Μου την έχουν σακατέψει. Δεν θέλω, ρε παιδί μου. Πλήττει την ψυχολογία μας. Είναι κάτι σκοτεινό, είναι κάτι βίαιο, είναι κάτι αντιαισθητικό επίσης. Είναι πιο αντιαισθητικό. Απ' τη μια έχεις την αρχιτεκτονική της αντιπαροχής που έχει γεμίσει με απέσιες πολυκατοικίες η Αθήνα. Και αυτό που έλεγε ο Τσαρούχης, θυμάμαι τα λόγια του που έλεγε ο ύμνος του Τσαρούχη, ότι πας λέει στο εξωτερικό και βλέπεις ένα υπέροχο σπίτι, καλοδιατηρημένο, του 17ου, του 18ου, και βγαίνει ένα στιγνό υποκείμενο που κατοικεί μέσα και έρχεσαι εδώ που εμείς δεν νιώθουμε ότι είμαστε στιγνά υποκείμενα και έχουμε μάθει να ζούμε την καλαισθησία και έχουμε σπίτια δραματικά που μας τα μουτζωρώνουν και από πάνω. Δεν φτάνει που είναι τα σπίτια της αντιπαροχής του ενοικίου, αυτής της αρχιτεκτονικής που εξυπηρετούσε τη φτηνή αντιπαροχή. Δεν φτάνει που μένουμε πια σε τέτοια σπίτια. Σπάνια συναντάς ένα σπίτι τέλος πάντων παλιό να το συντηρήσουν. Κανένα δεν συμφέρει να συντηρεί ένα παλιό σπίτι, δυστυχώς. Δεν φτάνει αυτό, από πάνω μας μουτζουρώνουν και τις εισόδους, δηλαδή έλεος. Τέτοια αναρχία σε αυτή την πόλη είναι απίστευτη. Δεν ξέρω, κάτι πρέπει να κάνουμε με αυτό το θέμα. Θα πρέπει να το δούμε. Εντάξει, έχουν πέσει πάρα πολλά προβλήματα στις πλάτες μας και δεν ξέρεις από πού να αρχίσεις και πού να τελειώνεις. Αυτό τα είναι. Έχουν πει όλα εκείνοι. Ακριβώς, αυτό είναι. Λοιπόν, έχω μπροστά μου σιωπηλούς μάρτυρες μιας πολύ σοβαρής πορείας και πλούσιας πορείας, γιατί αυτά είναι τώρα μικρά δείγματα. Ακριβώς. Ξεκινήσατε την συγγραφική σας πορεία ήδη από το 1996, αν θυμάμαι καλά. Ναι, αρχές του 1990 ουσιαστικά. Το 1996 εξεδόθη το πρώτο βιβλίο μου, Αθήνα, Ιστορία, Τέχνη, Μνημεία. Ήταν μια πολύ καλέσθητη αισθητική. Είναι όλα εξαντλημένα. Ίσως έχω τελικά αυτά που μπορεί να βρει όλα κάποιος. Είναι εξαντλημένα, δεν υπάρχουν πια. Ψηρή γειτονιά των ηρώων. Ναι, αυτό είναι δύο φορές το έγραψα. Η πρώτη έκδοση είχε εξαντληθεί του 2001-2002, κάπου εκεί,
Αλλά τώρα αυτή τη φορά, και είναι το τελευταίο μου βιβλίο που κυκλοφορεί, εκδόσεις Πατάκη, είναι το έργο του κορονοϊού. Διότι για πρώτη φορά στη ζωή μου είχα ελεύθερο χρόνο, δεν μου έχει συμβεί ποτέ. Ξυπνούσα από το πρωί και ήταν όμορφα. Έτσι γλίτωσα τον ψυχίατρο, γιατί ήμουν άνεργη. Οπότε έχοντας αυτό το ερέθισμα και διάβαζα, θυμήθηκα ανέλησα όλη την Ελληνική Επανάσταση, γιατί μέσα είναι και η εξέγερση του 21, θα μπορούσαν να είναι 2 βιβλία. Δεν είναι βιβλίο εμπορικό αυτό, γιατί είναι πάρα πολύ μεγάλο. Ωστόσο, είναι μέσα συμπεριλαμβάνει την ιστορία της γειτονιάς του Ψηρή και την εικόνα της Αθήνας από τον Ουστινιανό και Ντέφερον, όταν πλέον γίνεται το αφανές Πανταντά να είναι το αφανές πόλισμα η πόλη μας, δυστυχώς με τα μέτρα τα σκληρά που πήρε ο Ουστινιανός κατά του ελληνισμού. Αλλά ξεκινάμε από εκεί και συμπεριλαμβάνει ένα μεγάλο κομμάτι, το 1 τρίτο του βιβλίου είναι η εξέγερση των Αθηναίων το 21 και είναι μια τεκμηριωμένη εργασία. Για μένα είναι το πιο δουλεμένο μου βιβλίο, γιατί για πρώτη φορά είχα την πολυτέλεια του ελεύθερου χρόνου και απέδωσε τα μέγιστα αυτή η πολυτέλεια. Και ήταν η γειτονιά των ηρώων. Των ηρώων, εκεί γαλουχήθηκαν και εκεί ετάχθησαν κιόλας. Ναι, η γειτονιά των ηρώων. Και μάλιστα είναι από τη μια πλευρά οι ήρωες του 21 και από την άλλη είναι μετά την απελευθέρωση οι κουτσαβάκηδες, οι μόρτιδες, όλοι αυτοί οι περιθωριακοί τύποι που όμως είχαν πάρα πολύ ενδιαφέρον, που μετά καταλήγουν να είναι οι ρεμπέτες του 20ου αιώνα, οι οποίοι έζησαν εκεί και θεωρούσαν τον εαυτό του ήρωα και χαριτολογώντας έλεγαν ότι η πλατεία ηρώων δεν έγινε για να τιμηθούν οι ήρωες του 21, αλλά να τιμηθούν αυτοί οι ίδιοι που αυτοποκαλούνται ήρωες. Δηλαδή, βασικά είναι οι ήρωες του 21, γιατί βρήκαμε και το κημητήρι που είχαν ταφεί ως το 1838-39, που δόθηκε εντολή να μεταφερθούν τα οστά από τις εκκλησίες στο πρώτο κημητήρι της Αθήνας. Εκεί ήταν θαμμένα τα παλικάρια του 21 και οι πρωταγωνιστές που στήριξαν την εξέγερση του 21 στην πόλη μας ήσαν ψηριώτες, λοιπόν, πολύ σπουδαίες προσωπικότητες της εποχής εκείνης και που είναι οι καημένοι αφανείς ήρωες. Κανείς δεν τους γνωρίζει. Οι πραγματικοί ήρωες είναι πάντα αφανείς. Ακριβώς. Λοιπόν, να σας ρωτήσω, Μοναστηράκι Πλάκα, οι γειτονιές των Θεών. Αυτό ήταν το βιβλίο της καρδιάς μου, έτσι. Το 10ο καλό, το 10ο βιβλίο μου. Το πρώτο τελευταίο, εγώ ευτύχησα να μεγαλώσω στην Πλάκα, σε ένα πολύ ωραίο χώρο, μπροστά στην πλατεία Λυσικράτους, και μάλιστα να ξέρω πού, γιατί ο πατέρας έκανε την ίδια εργασία με μένα. Αυτό ήθελα να πω, διαβάσατε τη σκέψη μου, ο πατέρας σας ήταν επίσης ξεναγός, εξάγλωσσος ο μπαμπάς και πολύ διαβαστερός άνθρωπος, έτσι, και αγαπούσε με πάθος την πόλη, την Ελλάδα. Είναι βέβαιο ότι όλη. επέδρασε πάνω σας για να ακολουθήσετε. Πολύ. Ήταν ο δάσκαλός μου, ήταν ο καθοδηγητής μου και ο δάσκαλός μου, αλλά και η γιαγιά ακόμα από τον μπαμπά, η οποία μας μετέφερε πολύ ωραίες ιστορίες και θρύλους που διάβαζε και είχε και φιλίες με διάφορες γειτόνισσες και από τα χρόνια της κατοχής που είχε τις δικούς της δεσμούς με ανθρώπους. Τώρα όχι, αυτή όλη η ωραία γενιά δυστυχώς έχει εκλείψει. Και μας έλεγε πολύ ωραίες ιστορίες και αυτό μας κέντρισε. Ήταν αυτό που είχαμε εμείς τα παιδιά τότε που βιτούσαμε στα σχολεία τα ιστορικά της Πλάκας, αυτή η άβρα, το να μεγαλώνεις και να διδάσκεσαι κάτω από τη σκιά του Παρθενώνα και της Ακροπόλος, μας έδινε μία ανάταση ότι πρέπει κάτι να κάνουμε, να πάμε την ιστορία μας να τη γνωρίσουμε στον κόσμο. Από εκεί είναι η μεγάλη αγάπη προς την Πλάκα και είναι και οι προσωπικές μου μνήμες, οι παιδικές μου μνήμες, οι νεανικές μου μνήμες. Υπάρχουν και 2-3 φωτογραφίες από τα σχολιά που φοιτούσα, που είχαμε βγάλει μέσα. Είναι μια ψαγμένη έτσι ιστορία που είναι η ψυχή μου, η καρδιά μου χτυπάει ακόμα στην Πλάκα. Δεν μπόρεσε, δυστυχώς είμαστε από τους πλακιώτες που φύγαμε, δεν μπορέσαμε να μείνουμε, δεν είχαμε δικό μας σπίτι. Οι γονείς μου είχαν έρθει, ο μπαμπάς από τη Μαδρίτη της Ισπανίας. Εξού και τα ισπανικά και οι σπουδές στην Ισπανία. Ακριβώς. Σπουδές ιστορίας της τέχνης στην Ισπανία, στη Μαδρίτη. Λοιπόν, οπότε ξέρετε, ήταν τα πολλαπλά τα ερεθίσματα για να αγαπήσω. Και η Πλάκα είναι το βιβλίο της καρδιάς μου, ας πούμε, γιατί είναι η γειτονιά μου. Εξιστορώ την παλιά μου γειτονιά. Όμως
Όμως και εδώ αυτό είναι πραγματικά το τελευταίο βιβλίο, αλλά δεν ξέρω πόσο διαθέσιμο είναι στο ευρύτερο κοινό. Ναι, αυτό έγινε το βιβλίο από πολιτιστικούς παράγοντες και δήμους Λερίων, Καλυμνίων, Κόων και Μητροπόλεις, οι αντίστοιχες των δήμων αυτών και τα πνευματικά τους κέντρα, που θέλησαν να κάνουν κάποιες εκδόσεις με την ντόπια ιστορία των νησιών, και αυτό το βιβλίο δόθηκε. Ναι. Εγώ δεν αμύφθηκα γι' αυτό και έβαλα και από την τσέπη μου για να πληρώσω. Δεν πειράζει, γιατί το έκανα από την καρδιά μου. Μάλλον γι' αυτό έχετε αποφασίσει να μην αμύφθηκα. Όχι, εντάξει, κάπου ξέρετε τι λέω. Ναι, έχω μάθει να ζω και με λιγότερα χρήματα, να έχω λιγότερες απαιτήσεις οικονομικές από τη ζωή μου και να πορεύομαι. Δηλαδή ήταν τέτοια η χαρά και η συγκίνηση που μου έδωσε αυτό το βιβλίο, γιατί ήταν η ιστορία των προγόνων. Το Καστρομονάστηρο της Κυραψηλής, ναι, στον βαθύ Καλύμνο. Μπράβο. Αυτό ήταν ένα μνημόσυνο σε πολλές γενιές προγόνων, μνημόσυνο, των Καλυμνίων. Ναι, γιατί ήταν από τη μια ιστορία του Γκιούλ Αχμέτ Πασά, που ήταν γενίτσερος, μακρινός συγγενής μου, και που πρέπει να ήμασταν πολύ κοντά, γιατί τα ίδια ονόματα παίζουν μέχρι τη σημερινή γενιά. Ο ξάδελφός μου, τα ξαδέλφια μου είχαν, οι θείοι μου είχαν τα ίδια ονόματα με τον Γκιούλ Αχμέτ. Γεώργιος Δρόσου Ταυλάριος, ας πούμε, Δρόσος Ταυλάριος του Ιπποκράτους. Και είναι έτσι, για μένα ήταν μια ηθική υποχρέωση, γιατί ένιωθα λίγο άσχημα που αθηνιογραφώ μόνο και ετοιμάζω το 12ο βιβλίο μου για την πόλη τώρα, και θέλω να προλάβω, να με έχει καλά ο Θεός, να μπορέσω να τελειώσω αυτό το 12ο βιβλίο για την Αθήνα. Θα σας έχει, γιατί και ο Θεός είναι πλακιώτης, ναι, οπότε υπάρχει συνεννόηση. Θέλω να πιστεύω πως θα είναι ποιητής μαζί μου και με τις καπουχίες που υποβάλλω τον εαυτό μου, για να μπορώ να συνεχίσω για λίγο ακόμα να καταγράψω το βιβλίο. Είναι τελευταίο αυτό που είναι η συνέχεια αυτών των τριών βιβλίων. Το Μοναστηράκι Πλάκα Γειτονιές των Θεών, το άλλο είναι Ψηρή Γειτονιά των Ηρώων, και τώρα είναι το επόμενο, είναι Παριλίσια, η γειτονιά των νυμφών και των μουσών και των νυμφών, μάλλον. Παριλίσια, γειτονιά των μουσών και των νυμφών. Διότι ήταν εκεί εγκαθιδρυμένες οι μούσες, οι νύμφες, έτσι πίστευαν οι αρχαίοι Αθηναίοι, και υπήρχαν ιερά τέτοια, και εκ των υστέρων και στα χρόνια της λεγόμενης Παλαιάς Αθήνας, αν μου επιτρέπει να χρησιμοποιήσω τον όρο αυτό, είχαμε το τελευταίο τέταρτο του 19ου αιώνα πληθώρα θεάτρων, θεατρικές σκηνές, τα θερινά θέατρα της Αθήνας, που είχαν πάρα πολύ λαογραφικό και ιστορικό ενδιαφέρον, και επιπλέον μετά η περιοχή του Παγκρατίου, αυτή η ευρύτερη περιοχή, το Μέτς και αυτά, ήταν εποχή που έζησαν διανοούμενοι που υπηρετούσαν τις μούσες και τις νύμφες. Το μαρτυρούν τα κτίρια στο Μέτς. Ξεκινάμε από την... Ακριβώς. Ας μην ξεχνάμε το Σεφέρι και πολλούς άλλους κοντά στο Σεφέρι, τον νομπελίστα, που επέλεξαν αυτή τη γειτονιά, ζωγράφους σπουδαίους διακεκριμένους, πολλοί ζωγράφοι των ημερών μας, έτσι, και των ποιητές και ζωγράφοι κατοίκησαν. Είναι μια μαγική γειτονιά, η γειτονιά του Μέτς, ανάμεσα στο Πράσο. Η Δούλτσα της Πλακεντίας παλιότερα, που είχε λειτουργούσε ένα φιλολογικό σαλόνι στο σπίτι της, αυτό που είναι σήμερα το Βυζαντινό μας μουσείο. Δηλαδή, γι' αυτό το θέλω, Παριλίσια, οι γειτονιές των μουσών, η γειτονιά των μουσών και των νυμφών. Σίγουρα θα ενδιαφέρει εκείνους που αγαπούν τα ποτάμια, εντός αγωγικών θα πω, της Αθήνας που χάθηκαν, και έτσι θεοποιήθηκαν στο πολύ παλαιό παρελθόν, αλλά και στη νεότερη ιστορία της πόλης πολλά από αυτά ενταφιάστηκαν, να το πούμε. Ναι, εγκυβωτίστηκαν. Όχι, τελείως εγκυβωτίστηκε. Δηλαδή τον Ηλισσό δεν τον βλέπεις πουθενά. Έτσι. Δεν τον βλέπεις πουθενά πια. Και ο Κηφισός κάπως έτσι είναι. Αλλά βασικά ο Ηλισσός που διατρέχει το ανατολικό κομμάτι της πόλης, που είναι ένας πολύ ωραίος χώρος από τα Παριλίσια, που ήταν η γειτονιά ακριβώς των μουσών και των νυμφών και των θεοτήτων, των θεοποιημένων ποταμών, των θεοποιημένων κρινών, των κρινικών κατασκευών που τα πίστευαν τα ιερά των νυμφών, σε αυτά όπου κρινική κατασκευή και πηγές ήταν εκεί που ζούσαν οι νύμφες, εκεί που έκανε τον περίπατό του ο Σωκράτης με το Φέδρο και αναφέρονται στην ομορφιά του τοπίου, σε αυτόν τον υπέροχο δροσερό κήπο των Ηλισσίδων μουσών,
που επίστευαν οι αρχαίοι και που και υπάρχει στις μέρες μας. Τα αλσάκια αυτά τα πανέμορφα και λίγο πράσινο ακόμα υπάρχει. Θέλω να προλάβω να τα τελειώσω, να με έχει καλά ο Θεός και να προλάβω να τελειώσω αυτά και το σύμπαν να προλάβω να τελειώσω. Τώρα επίσης έχω ένα άλλο βιβλίο, ότι ψάχνοντας τα Οθωμανικά αρχεία για τον Γκιούλ Αχμέτ Πασά, κατά κόσμον Γεώργιος Δρόσου Ταυλάριος, είναι ένα παιδί από μια εύρωστη οικονομική οικογένεια, ένα από τα 5 αγόρια που το πήραν και το έκαναν γενίτσαρο σε αρκετά μεγάλη ηλικία, 18, από ό,τι ιστορείται, 17-18 μεγάλο. Μέχρι 14. Ναι. Γιατί ο παππούς έκρυβε, ο πατέρας του έκρυβε τα αγόρια για να μην τα πάρουν είδηση και τα μαζέψουν. Αλλά κάποιος καλοθελητής ντόπιος πρόδωσε, κατέδωσε στην υψηλή ότι ο Ταυλάριος κρύβει τα παιδιά του και ότι πρέπει και έτσι πήραν το ένα παιδί, το οποίο έφτασε Μεγαλούργησε. Έγινε βεζίρης, δηλαδή πρωθυπουργός, έγινε υπουργός ναυτικών, δηλαδή Καπουδάν Πασάς. Ακριβώς. Και έφτασε όμως σε μια μαγική στιγμή. Τώρα, επειδή δεν πωλείται το βιβλίο, πρέπει να πούμε ποια είναι η μαγική στιγμή που φτάνει με το στόλο στην Κάλυμνο, με τον τουρκικό στόλο βεβαίως. Ναι. Και υπάρχει μια φοβερή θαλασσοταραχή. Μπράβο. Και κάνει τάμα στην Παναγιά. Κάνει τάμα στην Παναγιά την Κυραψηλή που πήγαινε. Κυραψηλή πήγαινε ψηλά στο βουνό. Το βουνό λέγεται επίσης Κυραψηλή, πάνω σε μια ητοφολιά, κάπου εκεί επάνω, σε έναν λαξευμένο από τη φύση βράχο, ηλιοκαμένο. Εκεί πάνω κάνει ότι αν σωθεί ο στόλος μου και εγώ μαζί, θα στήσω ένα μεγάλο καστρομονάστηρο για να τιμήσουμε την Παναγιά, την Κυραψηλή. Και λέγεται ότι σώθηκε, ξεπέρασε το πρόβλημα. Ο θρύλος το λέει αυτό, βέβαια. Και πλήρωσε το τάμα του. Του στοίχησε όμως τη ζωή του. Διότι ενώ αυτός, η ιστορία αυτού του Γκιούλ Αχμέτ Πασά, του κατά κόσμο Γεώργιος Δρόσου Ταυλάριος, είναι μια πολύ θελκτική έτσι ιστορία. Θυμίζει ήρωες της αρχαίας ελληνικής τραγωδίας. Είναι ο ήρωας που ζει την ανατροπή της ζωής του ξαφνικά, όντας μέλος μιας όμορφης οικογένειας που ζει και μέσα σε οικονομική ευρωστία, τον παίρνουνε, τον κάνουνε γενίτσαρο, πρέπει να αλλάξει θρήσκευμα, τρόπο ζωής άρδιν, όμως καταξιώνεται μέσα από αυτά. Για την ομόρφη θωριά του δίνουν το προσωνύμιο Γκιούλ Αχμέτ Πασά. Γκιούλ σημαίνει ωραίο τριαντάφυλλο, Γκιούλ Γκιμπί είναι όμορφο τριαντάφυλλο, όμορφο ρόδο. Ωραίο ρόδο είναι ένα ωραίο κοπλιμέντο που κάνουν οι Τούρκοι για τα ωραία αγόρια, για τα ωραία κορίτσια. Λοιπόν, γίνεται ο Γκιούλ Αχμέτ Πασά, γίνεται βεζίρης, αρχιθαλάσσιος Καπουδάν Πασά, υπουργός ναυτικών, και ανδραγαθεί, προσέξτε, ανδραγαθεί στην Αραβία. Η ιστορία Οθωμανική τον έχει καταγεγραμμένο ως ανδραγαθίσταντα στην Αραβία. Κατάφερε να αποσπάσει πολλά μεγάλες εκτάσεις Αραβίας, να τις προσαρτήσει στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Και κάποια στιγμή τον παίρνουν είδηση ότι είναι κρυπτοορθόδοξος, έτσι. Ακριβώς, και εκεί αρχίζει η αντίστροφη μέτρηση. Τον στέλνουν στη Μοσούλη στο Ιράκ ως φρούραχο, αμέσως τον υποβαθμίζουν αξιοκρατικά με τον τίτλο του, και στη συνέχεια το στέλνουν για 2 χρόνια μεταξύ 1714-1715 στη Ρόδο, ως φρούραχο Ρόδου, και εκεί τον έφαγαν. Γιατί ξέρετε, οι Τούρκοι ήταν πάρα πολύ εκδικητικοί. Αν κάποιος στον οποίο είχε γίνει ιδιαίτερη επένδυση να τον κάνουν γενίτσαρο και υψηλά τιτλούχο, έτσι, υψηλό βαθμό, ήταν αμήλικτοι. Έξω από την υψηλή πύλη υπήρχε μία μισή κολόνα που ήταν υπενιγμός σε όποιος μπαίνει μέσα και κυρίως στους γενιτσάρους, ότι αν συμβεί κάτι, εδώ θα σε καρατομήσουμε. Στη μισή κολόνα αυτή, με τα εργαλεία της καρατόμησης, και περνούσαν και το έβλεπαν. Άρα και έτσι λοιπόν τον πήραν είδηση, δηλαδή το καστρομονάστηρο αυτό έγινε η αιτία να τον καρατομήσουν. Ναι. Και ξέρετε, ήταν συγκινητικό πολύ για μένα, γιατί ο παππούς μου που έψαχνε αυτά ήταν νομικός και είχε σπουδάσει σε
όλοι τότε είχαν πολύ σπουδές κάνει σε πανεπιστήμιο του εξωτερικού και έμεινε στην Κωνσταντινούπολη και έψαξε να βρει. Δεν μπόρεσε να βρει σπουδαία πράγματα και νόμιζε ότι πέθανε πλήρης ημερών, και έτσι γράφεται και μέσα στην Εγκυκλοπαίδεια του Ηλίου. Τελικά ανακάλυψα μέσα από τους ανθρώπους που με βοήθησε, καλή του ώρα, ο καθηγητής του Μετσοβίου, ομότιμος ο κύριος Ουζούνογλου, Νικόλαος Ουζούνογλου, μου βρήκε ανθρώπους που έψαξαν τα Οθωμανικά αρχεία και εκεί βρήκα μέσα τα στοιχεία και μάλιστα το νήμα της ιστορίας. Ναι, βρήκα ότι ο άνθρωπος αυτός, μάλλον είχε κάποιους ιστορικούς που μπορούσαν να μπουν στα Οθωμανικά και μέσω του γιού του είχε κάποιον γιο, Αλή Πασά, που και αυτός είχε ανδραγαθήσει και που κάθε φορά που αναφέρονται στον Αλή Πασά, έλεγε ο Αλή Πασά, ο γιος του αρχιθαλάσσιου που τον καρατιά. Από εκεί μαθαίνουμε ότι καρατομήθηκε ότι τον σκότωσαν, δολοφόνησαν στη Ρόδο, έτσι, το 1715. Πόσο άσχημα νιώθω που πρέπει να καρατομήσω το λόγο σας. Μιλήσαμε αρκετά. Μιλήσαμε αρκετά, λέμε σίγουρα ότι όσοι μας παρακολούθησαν θα ήθελαν να πάμε άλλες 2 ώρες. Αλλά έχετε μιλήσει τόσο πολύ στη ζωή σας και συνεχίζετε να μιλάτε. Και να αφήσω για το τέλος το γεγονός ότι θα θέλαμε πολλοί κόσμος, να μην το βάλω πρώτο, έχω ακούσει πολλοί κόσμο που ζητάει να επαναληφθούν οι ξεναγήσεις όπως γινόντουσαν τότε. Θα τις συνεχίσουμε. Να είμαστε καλά. Υποβάλλουμε έτοιμα στον κύριο Δούκα. Ναι, όχι, ο Δήμαρχος θέλει. Πολύ και ωραία. Μάλιστα πιστεύω ότι τώρα τότε, από το Μάρτιο και μετά, θα μπούμε σε μια σειρά, γιατί είχε αδρανήσει από τα Χριστούγεννα και εδώ. Έγιναν κάποιες άλλες ιστορίες. Βρέθηκε ένα έσπατο, δώσαν σε μια ιδιωτική εταιρεία. Βρέθηκε και ένας άλλος, από ό,τι είδατε, θεσμός που καμία σχέση δεν είχε με τις δικές μας παραδοσιακές. Και μάλιστα, διότι η δική μου η ξεναγή είναι 15 άτομα, η αφρόκραμα των διαπιστωμένων ξεναγών. Πολύ σπουδαίοι άνθρωποι που αγαπούν με πάθος το θεσμό αυτό, τον υπηρετούν επί σειρά ετών. Ναι. Ναι. Και επομένως και αρκετοί από αυτούς, όπως η πρόεδρος των ξεναγών, είναι θελοντές, όπως και εγώ είμαι θελόντρια. Όσον ούπο θα ξεκινήσουμε και πάλι. Στα ίδια μέρη θα ξαναβρεθούμε. Οπωσδήποτε. Πολύ ωραία. Έχουμε καλή αντάμωση σε αυτό. Καλή αντάμωση. Σας ευχαριστούμε πολύ που ανταμώσαμε και εδώ. Ευχαριστούμε πολύ και εσάς. Εγώ ειδικά εσάς για τη μεγάλη τιμή που μου κάνετε. Ευχαριστώ πάρα και σε εσάς και το εκλεκτό ακροατήριό σας. Να είμαστε καλά, να ανταμώνουμε σε όμορφες συνάξεις.